άκουμε που σου λέω. Άσε με ρε Λικούργο. Μα τι φταίει ο δήμαρχος. Φταίει γιατί το ξέρε και δεν θα το παίξει καλά Δημοκράτης. Αλλά δεν θα έρθουν οι εκλογές. Βρε, εσείς δεν ξαναβγάζετε δήμαρχο ούτε για τα επόμενα 20 χρόνια. Καλά, θα δεις. Μπορείτε να σκάσετε, λέω εγώ. Καλά σου λέει ρε Βασίλη. Μα είναι σωστό. Στην 25η Μαρτίου να κρατάει τώρα τη σημαία τα ορβανάκια. Αφού αυτός είναι αριστούχος. Τι σημασία έχουν τα μαθήματα, ρε Πέννη. Άμα τα Ελληνόπουλα είναι στουρνάρια και δεν διαβάζουνε. Μη τους απαντάς, μη τους απαντάς. Μα είναι σωστό ρε παιδιά να είναι όλη η πόλη μαζεμένη. Υπάρχει στην εξέδρα ο Δήμαρχος, ο Μητροπολίτης, η αστυνομία και να περνάει τώρα το αλβανάκι με τη σημαία. Βρε, είπε κανένας ότι είναι σωστό. Λάθος είναι. Αλλά δεν φταίει ο δήμαρχος. Γιατί δεν μπορούσε ο Δήμαρχος να πιάσει το γυμνασιάρχη, να του πει να τον κάνει πέρα τον Αλβανό, να τον κόψει λίγο από το βαθμό, δεν απάθηκε τίποτα. Να κρατήσει τη σημαία του Ελληνόπουλο, ρε. Να του κόψει το βαθμό. Ναι, Μαρή. Μπορεί τώρα το Αλβανάκι να αισθανθεί τη συγκίνηση και τον πατριωτισμό που θα νιώσει τώρα του Ελληνόπουλο όταν κρατάει τη γαλανόλευ. Ξέρουμε ρε το Αλβανάκι ποιος είναι ο Κολοκοτρώνης, ο Καραϊσκάκης, ο Παπαφλέσας. Σε αυτό έχει δίκιο. Δεν μπορεί το Αλβανόπουλο να νιώσει το εθνικό ρίγος όπως το νιώθουμε εμείς. Εγώ όταν έπαιξα τον Αθανάσιο Διάκο στο σχολείο, κλάψαν και οι πέτρες. Και όταν γύρισε ο Κωστάκης του Γκιόρδα, που έκανε τον Μερβριόνι γιατί είναι χοντρομπαλάς, και μου είπε: γίνεσαι Τούρκος Διάκε μου, την πίστη σου να αλλάξεις. Μου γύρισε το μάτι. Μου βγαίνει ένας τσάμπουκας, ένας πατριωτισμός και στο εγώ Γρεκός γεννήθηκα. Ταούζα. Α, και συμμορεί. Θες και παγάκια. Όχι. Δεν είχα παίξει εγώ ρε παιδιά του Κολοκοτρώνη. Είχα μια χατζαρανά. Εντάξει, Βασίλη μου, άντε. Εμείς δεν θα πάμε στη βεράντα. Τώρα σε λίγο. Τι έχεις εσύ καλέ και μου έκανες νόημα. Τι έχω. Μια κόρη στο Λονδίνο έχω. Υπάρχει πρόβλημα, Πολίνα. Και Υπάρχει πρόβλημα, Πολίνα. τι έπαθε η Λίζα. Ερωτεύτηκε. Και δεν το περίμενες καλέ μόνο στο Λονδίνο τόσο καιρό. Καλέ, ερωτεύτηκε πραγματικά. Θέλει να παντρευτεί και θέλει να μου κουβαλήσει και το λεγάμενο στις διακοπές του Πάσχα εδώ. Πώς θα το πω στο Λικούργο. Άντε καλέ που με τρόμαξες. Καλέ, μη βλέπεις εσείς που έχετε αγόρι. Ο Βασίλης έτσι και δει το γιο του με γκομενίτσα, καμαρώνει σαν το γύφτικο σκεπάρνι. Ρώτα και μένα που έχω κόρη. Δεν είμαστε και στη δικιά μας την εποχή ρε Πέννη. Καλά, στη δική μας εποχή δεν είμαστε. Αλλά ο Βασίλης νομίζει ότι η Λίζα μου είναι ακόμα 6 ετών και παίζει με την Μπάρμπι και τον Τζον Τζον. Τα κορίτσια κάποια στιγμή φεύγουν από τον ψεύτικο Τζοντζόν και περνάνε στον αληθινό. Αυτά να τα πει στο Βασίλη. Που κάποτε του πέρασε από το νου τι, ότι η Λίζα μου. Η Λίζα μου τα έχει με τον Κωστάκη του Ντόλα. Δεν ήταν ιδέα του. Τι μωρέ. είχανε. Τι είχανε, καλέ, τι είχανε. Αθώα πράγματα. Μια πάστα φάγαν τα παιδιά στο ζαχαροπλαστείο και ύστερα τον κυνηγούσε τον Κωστάκη να τον πατήσει με το φορτηγό των Μάζδα, ο Λικούργος. Τι, γι' αυτόν εδώ λες να τον κυνηγήσει με το φορτηγό. Μη σου πω και με το τρακτέρ, γιατί ο Κωστάκης ήταν τουλάχιστον Έλληνας, ενώ αυτός εδώ είναι... Τι είναι. Περίμενε και θα δεις. Είναι Άγγλος και το λένε Άλφρεντ. Καλέ, τι κουκλάκι είναι αυτό. Καλός είναι. Να. Εδώ είναι στο Big Ben. Εδώ είναι έξω από το Buckingham. Και εδώ είναι έξω από το σπίτι του. Καλέ, τι σπίτι είναι αυτό. Σαν τον Buckingham είναι. Μόνο τη σημαία που δεν έχει απ' έξω και το φρουρό. Καλά, δεν είναι και σαν το Buckingham, λίγο μικρότερο. Πιο μικρό, αλλά πολύ μεγάλο. Και θα σκεφτεί ο καράβλαχος ο Λικούργος να κάνει τέτοιο γαμπρό, Καλέ, δεν θα σκεφτεί καν. Θα πει αμέσως όχι. Ξένο γαμπρό. Βρε, είστε τρελοί. Είδες ότι πύργο μένει. Ποιος μένει σε πύργο, Πέννη μου. Οι αριστοκράτες. Βρε, το παιδί κάνει μπαμ. Είναι αριστοκράτης. Κοίταξε, έτσι που το λες, δεν είναι και απίθανο. Καλέ, το πιο πιθανό είναι. Αχ, Πέννη μου, ζηλεύω την τύχη σου. Λονδίνο, Κοβεντ Γκάρντεν.
Θα πηγαίνουμε με τα καπέλα στις υποδρομίες του Άσκο. Γιατί θα έρχεσαι κι εσύ μαζί μας. Αδερφή σου είμαι, Μαρή, δεν θα με καλέσεις στον πύργο. Μαρή, αυτό είναι το θέμα μας. Ή που θα πάθει ανακοπή ο Λικούργος μόλις μάθει τα νέα για τον Άλφρετ. Σώπα καλέ, λίγο θα ξυνήσει στην αρχή, μα μόλις μάθει για τον πύργο. Σιγά. Σταμάτα ρε Λικούργο, πέφτυξες πια, σταμάτα. Άσε με ρε Βασίλη, μοιάζει ο ίδιος είσαι μωρέ. Αμάν. Ρε Πολίνα, η γιαγιά σας η Παυλίνα όταν πέθανε τι είπε, Έχετε γεια, πεθαίνω. Πριν από αυτό Μαρή, Πριν από αυτό ζήτησε να φάει παγωτό, banana blade. για το χτήμα στην κουρκουτζέλα, τι είπε Πολίνα. Και τι σε νοιάζει εσένα, Βασίλη μου, τι είπε η γιαγιά μας. Να, όχι, γιατί λέγαμε εδώ με τον Λικούργο ότι να, αυτές οι μέρες πάνε τώρα 2 χρόνια που πέθανε ο παπάς σας. Θεός χωρέσουνα. Μήπως ήρθε η ώρα να χωρίσουμε επίσημα τα κτήματά μας πια. Μα τα χωρίσαμε, Βασίλη μου. Είπαμε, εσείς θα πάρετε το χτήμα στην κουνουπίτσα και εμείς θα πάρουμε το χτήμα στην γουργουτζέλα. Μια συζήτηση έχουμε κάνει. Όχι και μια συζήτηση. Τα σηκώτια με έφαγες 2 χρόνια και πήρες το καλύτερο. Την κουνουπίτσα που είναι και καμπίσιο που έχει στάνει μέσα, έχει 200 πρόβατα. Και με έριξε εμένα στην πλαγιά στην κουρκουτζέλα. Να σπείρω τι είναι εκεί στο κατσάβραχο. Γι' αυτό λέω ρε παιδί μου, μήπως να αλλάξουμε, Η μοιρασιά έχει γίνει. Να κανονίσουμε και την άλλη εβδομάδα το συμβολογράφο και τελειώσαμε, Βασίλη. Στάσε ρε Λικούργο, μην αρπάζεσαι ρε. Απ' τη μια λες ότι με την κουρκουτζέλα είσαι ρηγμένος. Απ' την άλλη, η γιαγιά η Παυλίνα όταν πέθανε είπε... Πες Μάρη, τι είπε, Είπε βρε, το χτήμα στην κουρκουτζέλα να το πάρει πολύ, να που έχει και το όνομά μου. Τώρα δεν με χέσετε, λέω εγώ. Η μοιρασιά έχει γίνει. Το φαγητό είναι έτοιμο. Τώρα στρώνω. Πάω να βγάλω και το εδώ και έρχομαι. Τι ήθελες ρε και εσύ μεσημεριάτικα αυτή τη κουβέντα. Άιτε, πάμε τώρα γιατί δεν έχω βράσει και τα μακαρόνια. Τι έχεις κάνει για σήμερα. Αφού ρε το ξέρεις τι αγύρι στο κεφάλι ρε είναι ο Λικούργος. Τι του λες και που ξαναλες για την κουρκουτζέλα. Μωρή, τώρα που θα γίνει το χιονοδρομικό κέντρο, πας στην κουρκουτζέλα, το χτήμα θα πάρει. Ήσαμε 10 φορές επάνω. Θα χτιστεί όλη η πλαγιά βιλίτσες. Ξέρεις τι είναι μωρή 8-10 βιλίτσες δίπλα στο χιονοδρομικό. Και αφού ρε δεν το δίνει. Θα του δώσει, δεν με ξέρεις καλά εμένα. Και τι θα κάνεις έξυπνα. Εκείνο το άγαλμα που έφερα κάτω στο υπόγειο το είδες. Εκείνο το τσίτσιδο. Αυτός ο Τσίτσιδος θα κάνει τη δουλειά. Την άλλη εβδομάδα ο Λικούργος θα ανέβει πάει στην κουρκουτζέλα να τελειώσει την περίφραξη. Πολύνα, Σκάς, έρχεται. φτάνει αυτό. Αχ ναι καλέ, λίγο θέλω να κάψω τα μακαρόνια. Εντάξει. Έγινε, άντε, καλό μεσημέρι. Καλή όρεξη. Να είστε καλά, να είστε καλά. Μας χαλάσατε και τα μαξιλάρια. Έστρωσες. Ναι, τώρα σε λίγο. Έφυγαν αυτοί. Ναι, καλέ. Ακούσε εκεί ο ξύπνιος ο γαμπρός. Μας έπριξε 2 χρόνια να πάρει την κουνουπίτσα και τώρα που έμαθε για το χιονοδρομικό, θυμήθηκε τη γιαγιά την Παυλίνα. Βρε, θα χτίσω εγώ 8 βουλίτσες στην κουρκουτζέλα να έχω να φάνε και τα δισέγγονά μας. Τώρα που είπες δισέγγωνα, Λικούργο μου, σκέφτηκες ότι για να γίνουν τα δισέγγονά μας πρέπει πρώτα να κάνουμε τα εγγόνια μας. Ναι. Και ποιος θα μας κάνει, Λικούργο μου, τα εγγόνια μας? Έχεις να μου πεις τίποτα για τη Λίζα? Κοντά έπεσε. Είναι έγκυος το παιδί? Όχι, Θεός φυλάξει, κάτσε κάτω, Χριστιανέ μου. Απλά εκεί στο Λονδίνο γνώρισε ένα παιδί. Όταν λες γνώρισε. Να, μιλήσανε, συμπαθιστήκανε, Και... ξαναμιλήσανε. μόνο μιλάνε δηλαδή. Ρε παιδί μου, είναι σοβαρό, έχουν ολοκληρώσει. Τι ολοκληρώσει ρε Χριστιανέ μου, τίποτα, απλά αθώα πράγματα. Μια πάστα φάγαν τα παιδιά. Μα μου είπες είναι σοβαρό. Δεν μου τα λες καλά, Πένι, δεν μου τα λες καλά. Πες μου ορθά, κοφτά και εξάστερα. Θα το αντέξω. Καλά, Λικούργο μου. Κοίταξε, η Λίζα εκεί στο Λονδίνο αγάπησε ένα παιδί που είναι Άγγλος και το λένε Άλφρετ. Η καρδιά μου. Ω, Λικούργο μου. Αχ, Πολύνα. Άντε, καλώς τα δέχτηκες. Αύριο δεν έρχεται το Λιζάκι με τον Άλφρεντ. Αύριο και έχει πάει η καρδιά μου στην κούλουρη. Γιατί καλέ φοβάσαι, αφού τελικά το δέχτηκε τον Άλφρεντ. Το δέχτηκε ένας λόγος είναι, αφού πρώτα είπε ότι θα πεθάνει. Αλλά εγώ του μίλησα περί Λόρδου, του έδειξα και τις φωτογραφίες με το σπίτι και αποφάσισε να ζήσει. Και για το Λικούργο ανησυχείς και έτσι η μούρη σου. Όχι, δεν είναι για το Λικούργο. Είμαι αναστατωμένη ως γυναίκα. Δηλαδή,
Να, υπάρχει κάτι στη ζωή μου που δεν σου έχω πει, Πολίνα μου. Πένι, ένας άντρας. Είναι ο έρωτας της ζωής μου. Αχ, και γιατί δεν μου έχεις πει τίποτα, Πένι? Γιατί αισθανόμουν τύψεις και ενοχές. Ήτανε τότε, πριν 3 χρόνια που είχαμε πάει στην Αθήνα για το φροντιστήριο της Λίζας. Θυμάσαι που πηγαίνω ερχόμουν για να φροντίζω το παιδί. Μέναμε στη Μαυρομιχάλη, στον 3ο όροφο εμείς, στο ισόγειο αυτός. Γνωριστήκαμε στο ασανσέρ. Με την πρώτη ματιά ένιωσα το μαγνητισμό του πόθου. Με κάλεσε στο ζαχαροπλαστείο της γειτονιάς να φάμε μία πάστα. Μετά δεύτερη μέρα φάγαμε κι άλλη πάστα. Την τρίτη την πήραμε delivery και τη φάγαμε στην καρσονιέρα. Αχ, τι ρομαντικά. 6 ολόκληρους μήνες με είχε γεμίσει με φιλιά και πάστες. Και μετά, τι έγινε? Μετά εξαφανίστηκε έτσι, χωρίς προειδοποίηση. Αν δεν τα ξέρω, έτσι δεν μου έκανε και εμένα ο Κακαλιούρας. Μόνο που η δική μου ιστορία δεν τελειώνει έτσι. Δεν τελείωσε. Γιατί νομίζεις είμαι αναστατωμένη? Εδώ και 1 μήνα μου στέλνει μηνύματα. Πένι, πού είσαι? Πένι, σ' αγαπώ. Πένι, έλα στην Αθήνα να ζήσουμε μαζί. Πώς είναι αυτός, πόσο χρονών? Πάνω από 40. Είναι ανήπαντρος? Όχι, είναι παντρεμένος με 2 παιδιά. Α, είναι και αυτός παράνομος. Αυτό το παράνομο είναι που με τρέλανε και με τρελαίνει ακόμη. Είναι έτσι ψηλός, γοητευτικός και κάτι μπράτσα. Και κάνει τόσα, είναι και τόσο γλυκούλης όταν κάνει αυτά τα μικρά λαθάκια. Και γιατί κάνει λαθάκια? Ξέχασα να σου πω. Είναι Αλβανός. Τι είναι? Αλβανός. Πένι, τα έχεις με Αλβανό? Γιατί εσύ πώς τα είχες με τον Κακαλιούρα? Μα ο Κακαλιούρας είναι Έλληνας. Κακαλιούρας. Τι να κάνουμε, αφού αυτός έκανε την καρδιά μου να σκυρτήσει. Α, Πένι μου, δεν ξέρω. Αφού είναι Αλβανός, εγώ είμαι υπέρ του να διακόψεις. Σκάσε γιατί έρχεται ο Λικούργος. Σκάσε. Γεια σου, Πολίνα. Γεια σου, Λικούργο. Εγώ σας αφήνω να τα πείτε. Ναι, εντάξει. Καλέ, τι μούτρα είναι αυτά? Χάνουμε την κουρκουτζέλα, Πένι. Χάνουμε την κουρκουτζέλα. Γιατί, Χριστιανέ μου, τι έγινε πάλι? Πήγα να σκάψω για την περίφραξη. Εκεί που έσκαβα, ακούω έναν νταν. Δεν έδωσε σημασία. Δίνω άλλη μια με την αξίνα, ξανά νταν. Λέω, έπεσε σε βράχο. Κοιτάω κάτω, κάτι άσπριζε. Κάνω πέρα τα χώματα, ένας άσπρος κόλος, από αρχαίο άγαλμα. Βρήκες αρχαία? Γι' αυτό σου λέω, πάει η κουρκουτζέλα, Πένι, πέταξε. Είχε και τίποτα άλλο? Είχε και ένα τσουτσουλάκι από μπροστά, αλλά πολύ μικρό, ασήμαντο. Το βασικό είναι ο κόλος. Βρε, άλλα κομμάτια από το άγαλμα βρήκες? Βρε, εκεί την ώρα μέλος ο κρύος υδρότας. Τον πήρα τον κόλο και τον έφερα εδώ στην αποθήκη. Και πολύ καλά έκανες. Θα τον σπάσουμε και θα τον εξαφανίσουμε. Μωρή, είσαι τελείως χαζή. Γιατί? Τώρα βρήκα αυτό το κομμάτι πιο πέρα, δεν θα έχει άλλα. Λες να πήγανε αρχαίοι στην κουρκουτζέλα να φτιάξαν έναν κόλο και να τον αφήσαν και σύξυλο. Δηλαδή λες να έχει και τίποτα άλλο? Βρε, άμα βρήκα αυτόν τον κόλο 20 πόντους, άμα μπουν μπουλντόζα κάψουν για τα δημέλια, ξέρεις τι μπορεί να βρουν? Ολόκληρο Παρθενώνα μπορεί να βρουν. Στην Κουρκουτζέλα πήγαν οι αρχαίοι και χτίσαν Παρθενώνα. Στάσου, βρε Λικούργο, στάσου. Δεν μπορεί, κάποια εξήγηση θα υπάρχει. Δεν μου λες, όταν έσκαβε η Γκαργατζούδενα για να χτίσει το μαγαζί, δεν βρήκε εκκλησία? Τι έκαναν τότε και τα κουκούλωσαν και συνέχισαν? Η Νίκη. Η Νίκη Λαλαμπίδα. Και τότε ήταν απλή βουλευτής. Τώρα είναι υφυπουργός πολιτισμού. Δεν υπάρχει πιο κατάλληλη. Και εμείς δεν είμαστε σαν την Γκαργατζούδενα που ψήφισε το κόμμα μας στις τελευταίες εκλογές. Εμείς είμαστε σταθεροί στην παράταξη. Δηλαδή να τη ζητήσω τι ρεπαίνει, να αποχαρακτηρίσει τα αρχαία. Λικουργό, εμείς δεν πρέπει να ανταμυφθούμε για τους αγώνες μας για την παράταξη. Η Λαλαμπίρδα είναι εδώ γιατί αύριο αραβωνιάζει την αδερφή της. Πάρ' την τηλέφωνο και κλείσε ραντεβού. Ρεπαίνει, είναι σωστό. Μήπως να την πήξουμε την κουρκουτζέλα στο Βασίλη να τελειώνουμε? Για να κάνει τον αποχαρακτηρισμό αύριο μεθαύριο που θα είναι αυτή η κυβέρνηση? Όχι, Λικουργό, τώρα πάρε τηλέφωνο τη Λαλαμπίρδα. Δηλαδή, πώς ακριβώς
είναι αυτό που βρήκες, βέβαια, Υπουργό? Να ρε Νίκη, έχει έτσι δυο κολομέρια και από μπροστά ένα τσουτσουνάκι, αλλά πολύ μικρό, ασήμαντο. Όχι, θέλω να πω τι ύφος έχει. Ο κόλος. Χαμογελάει. Τι να σου πω. Βρε Λικούργο, η τεχνοτροπία είναι. Είναι έτσι σφιχτός προϊστορικός ή λίγο πιο χαλαρός της κλασικής περίοδου? Είναι έτσι σφιχτός προς χαλαρό. Της μεταβατικής περίοδου, άρα σίγουρα αρχαίο. Τι λέμε τόση ώρα. Άσπρο μάρμαρο. Είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα, Υπουργό. Για μας είναι δύσκολα, για την Καργκατζούδενα ήταν εύκολα. Στο οικόπεδο της κυρίας Γαργατζού δεν βρέθηκαν αρχαία. Βρεθήκαν ρωμαϊκά και βυζαντινά, αλλά όσο να πεις λίγο μεταγενέστερα. Δεν τα λες όμως και σύγχρονα. Και εμείς δεν είμαστε σαν την Καργκατζούδενα που ψήφισε το κόμμα μας στις τελευταίες εκλογές. Μα εμείς, Πέννη μου, δεν ξεχωρίζουμε τους πολίτες σε δικούς μας και αντίθετους. Α, όλοι οι πολίτες είναι ίσοι απέναντι στον νόμο. Όλοι εκτός την Καργκατζούδενα φαίνεται. Σταμάτα ρε Πέννη. Εμείς, Νίκη μου, στηρίζουμε την παράταξη από το 74. Δεν κόλλησα εγώ αφίσες. Δεν μοίρασα εγώ ψηφοδέλτια με το όνομα Λαλαμπίρδα. Κι εγώ και τα αδέρφια μου λαλαμπίρδα δαγκωτό. Μόνο στο κούτελο που δεν γράψαμε Λαλαμπίρδα. Μα ποιος αμφισβήτησε την προσφορά σας? Όχι να τα θυμόμαστε, Νίκη μου, να τα θυμόμαστε. Μα δεν αναγνωρίζουμε τη συμμετοχή σας στον αγώνα μας. Με λόγια. Κανονικά έπρεπε να μας κάνετε πρωτομή, σαν την Μπουμπουλίνα και τον Μέγα Αλέξανδρο. Μα εγώ έχω κάθε διάθεση να βοηθήσω, αλλά δεν μπορώ. Γιατί ρε Νίκη. Μα είναι μια απλή υφυπουργός. Πώς λέω. να σμπρώξουμε κι εμείς. Με βοηθήσατε πολύ, αλλά δεν έγινα και υπουργός. Δηλαδή κι άλλο σπρώξιμο θες. Και οι σχέσεις μου με τον υπουργό, τον κύριο Αναστάσιο Παραζάνα, δεν είναι και οι καλύτερες. Γιατί Ακούγεται δεν παντού. αναγνωρίζει το πολιτικό σου ανάστημα. Ακούγεται παντού πως είναι θέμα ημερών να την ξυλώσει από το Υπουργείο. Να, λένε ότι για το Μουσείο της Παιδικής Χειροτεχνίας στην Άφησα πήγαν μέσα 300.000. Λένε τέτοιες βρωμιές για σένα την αδιάφθορη. Που είσαι καθαρή σαν το χιόνι το απάτητο. Αν είναι δυνατόν να έχει πάρει 300.000. Βέβαια. Πήρα μόνο 100. Αχ, κάτι τσίμπησες κι εσύ. Γιατί είναι 100.000 καλέ. Για ένα καφέ πας να πεις, δίνεις 2 ευρώ μπουρμπουάρ. Κοτσά υφυπουργός για ένα ολόκληρο μουσείο να μην πάρει το κάτι της. Εδώ δεν με κατηγορούν για το δικό μας το σύλλογο. Ποιο σύλλογο. Το χορευτικό σύλλογο Ιερακίνο. Εγώ εξασφάλισα για το σύλλογο 2 εκατομμύρια ευρώ και με κατηγορούν ότι όλα αυτά τα έφαγα μόνη μου. Συκοφαντία μεγάλη. Αχ, έχει έξοδα ο σύλλογος. Βάλε τα τσαμπράζια, βάλε τα συγκούνια, βάλε τα γιορτάνια. Αλλιώς τι γερακίνα θα είναι. Γιατί τα βραχιόλια πού τα πάτε, δεν είναι έξω τα βραχιόλια. Καλέ μη σου πω 2 εκατομμύρια δεν φτάνουν. Και δεν είναι μόνο οι στολές της Γερακίνας. Τι είναι και το πηγάδι που έπεσε μέσα. Με κατηγορούν ότι όλα αυτά τα έδωσα για μία εκδήλωση. Πόσες θέλουν πια για να χορτάσουν. Μια φορά έπεσε και να γίνει στο πηγάδι, δεν έπεφτε κάθε μέρα. Αλλά με τούτο και μετά ο Παραζάνας με έχει στην μπούκα. Και ακούγεται πως θα είναι θέμα ημερών. Όχι, να την ξυλώσει από το Υπουργείο. Εσώπα ρε Νίκη τώρα, θα ξυλώσουν ολόκληρα λαμπίρδα. Βρεάκου που σου λέω. Δηλαδή με εμάς δεν γίνεται τίποτα. Έτσι και μυριστού σήμερα ότι αποχαρακτήρισα κλασικές αρχαιότητες, έφυγα. Λικούργο, μη σκάψετε. Και πώς θα χτίσουμε κάτι. Να βάλετε τροχοβίλες. Σιγά μην βάλουν και τσαντήρια. Γιατί όχι, μπορείτε να κάνετε και κάμπινγκ. Πού μωρή, στο χειροδρομικό, τους βρουν καλωμένους. Εγώ δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Και έτσι θα μείνει τέτοια περιουσία στην Κουρκουτζέλα. Είναι απλό παιδί. Θα την πήξουμε το Βασίλη για να τελειώνουμε. Τι εννοείς ρε Μπατζανάκη, δεν κατάλαβα ρε. Να ρε παιδί μου, το ξανασκέφτηκα και είπα ότι είναι πιο σωστό να πάρετε εσείς την Κουρκουτζέλα και να πάρουμε εμείς τη Στάνη στην Κουνουπίτσα. Πώς και έτσι ρε Λικούργο. Γιατί δεν το θες. Όχι. Γιατί και εγώ το ξανασκέφτηκα. Και το πιο σωστό είναι να πάρετε εσείς την Κουρκουτζέλα. Όχι Βασίλη. Το σωστό είναι να το πάρει η Πολίνα για να γίνει και το θέλημα της μακαρίτσας της γιαγιάς. Καλά, δεν είναι και τόσο σίγουρο ότι το είπε η γιαγιά. Μπορεί και η Πολίνα να μην κατάλαβε καλά. Γιατί άκουσα ότι θα γίνει χιονοδρομικό κέντρο και θα πάρει μεγάλη αξία η Κουρκουτζέλα. Και λέω μήπως σας ρίχνουμε ρε παιδιά. Μπα. Τι, εσύ δεν τ' άκουσες. Όχι. Θα γίνει
μέχρι που να γίνει Βασίλη, θα έχουν γεράσει και τα εγγόνια μας. Εγώ θέλω την κουνουπίτσα. Ρε εσύ τις προάλλες δεν ήθελες ότι αν τα ακούεις τι έγινε τώρα ξαφνικά. Τι έγινε, Είδα όνειρο σημαδιακό εγώ, αυτό έγινε. Τι όνειρο καλέ. Η γιαγιά Παυλίνα. Σόπα. Ναι. Μου είπε το κτήμα στην Γκουργκουτζέλα να το δώσει στην Πολίνα που έχει και το όνομά μου. Αλλιώς η ψυχούλα μου θα βολοδέρει σαν την άδικη κατάρα. Έτσι είπε η γιαγιά Παυλίνα. Ναι. Τώρα αν επιμένετε και αν είναι και το θέλημα της, δηλαδή τα συμφωνάμε. εγώ δεν ήθελα. Αλλά με επιμένεις. Ναι, επιμένουμε. Πάρε τηλέφωνο να κλείσεις ραντεβού. Αύριο λοιπόν όλοι στο συμβολιογράφο. Ναι. Ποιος είναι, πάλι? Μήπως είναι η γιαγιά η Παυλίνα. Δεν ήρθε πάνω. Καράβια. Λίζα, κορίτσι μου. Λίζα! Αυτό το κορίτσι μου! Άρρωστη. Λιζάκι μου, άπλετε τα εργόσασταν. Είμαστε λύτσι. Καλά, τι ωραία. Και βρήκα τη συντήρη για σήμερα. Μέσα σας τις πέρα. Άλφρεντ, η θεία μου η Πολίνα. Θεία μου Βασίλης. Μαμά μου. Ό,τι μικρό, Άλφρεντ. Το μπαμπάς μου. Ντουντού. Ποιο σιγάρε, Άλφρεντ, η μαμά μου είναι στην κουζίνα, θα σ' ακούσει. Δεν με νοιάζει να μ' ακούσει. Γιατί δεν πας να μάζω το εγώ γλέζο. Γιατί δεν είναι μαρμανό. Γιατί, για να σου κάνω πλάκα. It's just a joke. Δεν πας αυτό το τζοκ. Α, δεν έχεις καθόλου χιούμορ. Μπαμπάς, μαμά σου, τι δεν είναι μαρμανό. Καλέ, πώς σου ήρθε αυτό. Λίζα, μην είναι καθαρά, αλλιώς πάω να τον φύγω. Πού να πας, καλή, γιατί μια χαρά δεν είναι εδώ. Λίζα, εγώ δεν θέλω να λέω ψέματα. Δεν λες εσύ ψέματα, εγώ λέω ψέματα. Το κρίμα στο λαιμό μου. Πάω μέσα. Μένει να γυρίσει να φάμε, να έχεις ψυχολογήσει ότι εγώ δεν είμαι γλέζο. Να πω ότι είσαι Αμερικάνος. Όχι, Αλμπανό. Πού είναι ο Άλφρεντ? Μέσα πήγε να τακτοποιήσει τα πράγματά του. Μα και εσύ βρε παιδάκι μου να έρθεις έτσι χωρίς να με ειδοποιήσεις. Να φτιάξω ένα καλό φαγητό. Κοντζά με γκλέζο, παστίτσιο θα τον ταΐσω πρώτη μέρα. Μαμά, πρέπει να μιλήσουμε για τον Άλφρεντ. Τι να πούμε Λίζα μου, τι να πούμε. Το παιδί δεν το είδες, είναι και λεπούρι. Όμορφος, ευγενικός, πραγματικός τζέντλεμα. Μαμά, υπάρχει κάτι που δεν στο έχω πει και θέλω τώρα να το εξομολογηθώ. Τώρα που έχω να στρώσω το τραπέζι. Ναι, ρε μαμά, θέλω πολύ καιρό να σου το πω, αλλά κόμπλαρα. Άκη, να ακούσω, άκη. Μαμά, Ναι. τι γνώμη έχεις για τους Αλβανούς. Για ποιους? Για τους Αλβανούς. Τι θες να πεις Λίζα μου? Γιατί δεν μου απαντάς, μαμά. Αν εσύ γνώριζες έναν όμορφο Αλβανό που σε γοήτευε, τι θα έκανες. Ξέρεις κάτι και μου το λες Λίζα? Γιατί δεν μου απαντάς, μαμά. Άκου να σου πω Λίζα παιδί μου. Εγώ, εκεί στη Μαυρομιχάλη στην Αθήνα, ήμουν τύπος και υπογραμμός. Και αν σου είπανε λογάκια για τη μαμά, είναι όλα ψέματα. Εγώ, άλλον άντρα πέρα από τον πατέρα σου, δεν έχω πλησιάσει. Ποιος μίλησε για σένα, ρε μαμά. Καλά τώρα δεν με ρώτησες για τους Αλβανούς. Θεωρητικά μιλούσα, ρε μαμά, υποθετικά. Α, υποθετικά. Ναι, αν γνώριζες. Αν γνώριζα. Ναι, αν γνώριζες. Αλλά εγώ δεν γνώρισα. Το είπαμε αυτό, ρε μαμά, φυσικά. Όχι, να το διασαφηνίσουμε, Λίζα μου, να το διασαφηνίσουμε. Φυσικά, ρε μαμά, δεν φαντάστηκα ποτέ ότι τώρα που είσαι παντρεμένη θα πήγαινες με Αλβανό. Και πολύ καλά φαντάστηκες. Γιατί Λίζα μου, εγώ άλλον άντρα πέρα από τον πατέρα σου δεν έχω αγαπήσει. Σε πιστεύω, βρε μαμά. Έτσι, μπράβο. Πίστευε και μία ερεύνα. Δεν μου λες, Λίζα μου, γιατί με ρώτησες για τον Αλβανό. Γιατί? Ναι. Γιατί μια φίλη μου, Ναι. που δεν την ξέρεις, εκεί στην Αγγλία, Ελληνίδα, χωρίς να το θέλει, αγάπησε έναν Αλβανό και θέλει να τον παντρευτεί. Καλά, βρε πουλάκι μου, γιατί φίλη σου με κοψοχόλιασες τόση ώρα. Ναι, ρε μαμά, πες μου τη γνώμη σου. Άκου να σου πω, Λίζα. Κι εγώ μέχρι προχθές είχα την ίδια άποψη. Νόμιζα ότι ήταν κάτι κατσαπλιάδες η Αλβανία. Αλλά δεν είναι έτσι τα πράγματα. Είχα κι εγώ μια εμπειρία. Μια φίλη μου που δεν την ξέρεις, γνώρισε έναν Αλβανό και σχημάτισε αντίθετη γνώμη και μου είπε. Δηλαδή? Γνώρισε τόση αγάπη, τόση στοργή, τόση τρυφερότητα
Τι νομίζεις ότι είναι, βρε, οι Αλβανοί? Κάτι φτωχοί άνθρωποι που έρχονται να δουλέψουν για ένα κομμάτι ψωμί σε κάτι γομάρια σαν τον πατέρα σου που τους βλέπει σαν τα ζώα. Έτσι τους βλέπει ο μπαμπάς. Έτσι, γιατί είναι μουλάρι. Αλλά δεν είναι έτσι τα πράγματα. Δεν είναι. Αυτή η φίλη μου που δεν την ξέρεις, μου είπε πως λίγη καλοσύνη να τους δώσεις, θα σου δείξουν την αγάπη όλου του κόσμου. Και αυτή η φίλη μου που σου λέω, μαμά, έτσι αγάπησε βαθιά. Άμα αγάπησε έτσι, να ακούσει την καρδιά της και να τον παντρευτεί. Και αν οι γονείς της δεν τον θέλουν? Να τους σχέσει τους γονείς της και να ακούσει την καρδιά της. Και πώς να τους το πήρε, μαμά? Απλά πράγματα, Αλίζα μου. Μαμά, μπαμπά, αυτό και αυτό. Ναι, και αν αυτοί αντιδράσουν? Αν την αγαπούν πραγματικά, θα την καταλάβουν. Εσύ, μαμά, μ' αγαπάς? Αχ, τι ερώτηση είναι αυτή, βρε κουτό. Φυσικά, περισσότερο και από οτιδήποτε στον κόσμο. Άκου τι ρωτάει. Μαμά, Έλα. ο Άλφρεντ Ναι. είναι Αλβανός. Τι είναι? Αλβανός. Μέσα από την Αλβανία. Ναι, μαμά. Από ένα χωριό έξω από τα Τύρανα. Βρε πουλάκι μου, είδες ταυτότητα, είσαι σίγουρη? Ναι, ρε, μαμά. Τουλάχιστον είναι βορειοπυρώτης. Όχι, μαμά. Καθαρός Αλβανός. Καθαρός Αλβανός. Το έχει το DNA μας φαίνεται. Τι είπες? Τίποτα. Μα Αλβανός και έχει τέτοια σπιταρόνα στο Λονδίνο. Ποια σπιταρών? Αυτή που είστε στη φωτογραφία που μου έστειλες. Μα δεν είναι δικό του το σπίτι, βρε μαμά. Εκεί μένει για να φροντίζει τον κήπο και να παίρνει ένα χαρτζηλίκι. Και γιατί δεν μου το έγραψες, βρε παιδί μου, και έκατσα και είπα σε όλο τον κόσμο ότι είναι λόρδος? Σου είπε κανένας ότι είναι λόρδος? Μα τέτοια σπιταρόνα μόνο στο περηφάνεια και προκατάληψη έχω δει. Αλλά Μαμά, τι έπαθες, μαμά? τίποτα. Σκέφτομαι. Γιατί να βάλω μαύρα τόσο νέα? Γιατί να βάλεις μαύρα? Γιατί θα χάσω τον πατέρα σου ή εσένα στην περίπτωση που σε καριδώσει. Ο μπαμπάς με αγαπάει και θα καταλάβει. Έτσι δεν μου είπες ότι αν υπάρχει αγάπη θα υπάρχει και κατανόηση? Εγώ το είπα για τη φίλη σου, όχι για σένα. Εγώ πιστεύω ότι ο μπαμπάς θα καταλάβει. Ναι, καλά. Και ο Γιωργάκης Παπανδρέου πίστευε ότι θα σώσει την Ελλάδα και... Άμα συνεργαστείς κι εσύ και του το πεις γλυκά ότι ο Άλφρεντ είναι Αλβανός, δεν θα πάθει τίποτα. Εγώ. Ναι, ρε μαμά, σε παρακαλώ, πες του το εσύ γλυκά με τρόπο. Λοιπόν, καλά, αλλά σκάσε και αν πάθει τίποτα ο πατέρας σου, το κρίμα στο λαιμό σου. Σταμάτα, γιατί έρχεται. Πώς σας φαίνομαι? Κούκλος είσαι, παπακούλη μου. Έβαλες και το κατάλληλο κουστούμι, ούτε να σ' αλλάξουμε δεν θα χρειαστεί. Κατάλληλο γιατί? Για γάμους, κηδείες, επίσημες περιστάσεις. Τι λες, Μαρή? Τίποτα, Λικούργο μου, τίποτα. Κάθισε. Μωρέ, μην τσαλακώ στο κουστούμι, σκέφτομαι. Μη στεναχωριέσαι, όταν έρθει εκείνη η ώρα εγώ θα του πατήσω το σίδερο. Κάτσε, Λικούργο μου, κάτσε. Θα μου χαλάσει τσάκιση, ρε παιδί. Βρεχέστηνα την τζάκιση και κάθισε που σου λέω. Άλλωστε, από τη μέση και κάτω γεμάτος λουλούδια θα είσαι. Λοιπόν, για πες μου λοιπόν, μπαμπά, πώς σου φάνηκε ο Άλφρεντ? Να σου πω, ρε παιδί μου, εγώ είχα μια προκατάληψη. Αλλά ένα περίεργο πράγμα. Μόλις το γνώρισα, το συμπάθησα αμέσως. Είναι έτσι καλός, ευγενικός. Είναι σκέτος Εγγλέζος. Πολύ μεγάλη διαίσθηση έχεις. Εσύ, μπαμπά, δηλαδή θέλεις ο άντρας μου να είναι και καλά Εγγλέζος? Εγώ, κόρη μου, ξέρεις, εγώ ήθελα να πάρεις Έλληνα. Αλλά τι να κάνω, αφού είναι Εγγλέζος. Αν είναι από άλλο μέρος... Μα ο Άλφρεντ δεν είναι από την Αγγλία? Όχι, μπαμπά. Όταν λες όχι, τι εννοείς, Λίζα μου? Λες σε κάποιον είσαι από τη Θεσσαλονίκη, σου λέει όχι. Τι μπορεί να εννοεί? Το ίδιο και ο Άλφρεντ. Δεν είναι ο Άλφρεντ από τη Θεσσαλονίκη? Δεν είναι από την Αγγλία. Και πώς γίνεται αυτό? Πώς εμείς είμαστε από την Ελλάδα, ο Άλφρεντ δεν είναι από την Αγγλία. Και από πού μπορεί να είναι? Τόσα μέρη υπάρχουν, Λικούργο μου, τόσα μέρη. Είναι από την Ουαλία? Θα ήθελες? Από τη Σκωτία? Ούτε. Από την Ιρλανδία? Πάνε πιο κάτω. Πιο κάτω από την είπαμε όλη την Αγγλία. Πιο κάτω είναι η μάχη. Κάτω από τη μάχη. Κάτω από τη μάχη είναι το τούνελ. Εξεκόλα πια από αυτή τη μάχη, πιο κάτω λέμε. Είναι από τη Γαλλία? Πάρ' το τώρα όλο ανατολικά. Βέλγιο? Λίγο ακόμα. Κάτω χώρες? Κι άλλο. Γερμανία? Ωραία, στρίψε δεξιά και κατέβατο. Προς τα πού? Προς τα δω. Τι διάλογο, είναι από την Ελλάδα και το λένε Άλφρεντ? Όχι, δεν είναι από την Ελλάδα. Ανέβα πάλι προς τα πάνω.
Βουλγαρία. Στρίψε αριστερά. Ιουγκοσλαβία. Πάλε όπισθεν. Αλβανία. Τράβα χειρόφρενο και κατέβα. Μου κάνετε πλάκα. Πλάκα είναι. Άσε το διάλογο ρε και τρόμαξα. Πενή. Ούτε καν μέσα από τα τύρανα. Από χωριό απ' έξω. Είναι τουλάχιστον βορειοϊπηρώτης. Έτσι ήλπιζα κι εγώ, αλλά μπας και το Αλβανός. Τι έπαθε, μαρμάρωσε, μωρή και κλέβεις. Και έτσι το μείνει. Θα περιμένουμε 5 λεπτά και θα πάρουμε το ασθενοφόρο. Αλβανός. Άστο το ασθενοφόρο για αργότερα. Λες να πάθει κρίση αργότερα. Αργότερα θα είναι για σένα, μωρή, το ασθενοφόρο. Αλβανός. Μπαμπά. Είναι ο Άλφρεντ Αλβανός. Ναι ρε μπαμπά. Και θα παντρευτείς Αλβανό. Αφού τον αγάπησα ρε μπαμπά. Γι' αυτό μωρή σαν άνθρωπο θα πούμε τα καλύτερα. Με μπουμπελάκια και με νουτρίτσια. Σαν την πριγκιπαπούλα τη γαλάζω αίματι. Big Big θέλει Λίζα, Big Big να την πάρουμε. Μικρό μου πόνι θέλει πόνι, μικρό μου πόνι να την πάρουμε. Άσε και εκείνα τα κολοστρουφάκια. Στο μπαλέτο θέλει να πάει Λίζα, στο μπαλέτο να τη στείλουμε. Γαλλικά πιάνο θέλει Λίζα, στο πιάνο να τη στείλουμε. Στο Λονδίνο θέλει να πάει Λίζα, στο Λονδίνο να τη στείλουμε. Τόσα λεφτά πεταμένα. Πήγε στην Αγγλία και μέχρι τον Αλβανό. Πρέπει πιο φτηνά θα μας ερχόταν να πάρουν τα αυτοκίνητα πάμε μέχρι την Κακαβιά, διαλέξουμε για να το φέρουμε εδώ. Αλλά εσύ φταίς, εσύ παγώθηκες να πάει στην Αγγλία, να σπουδάσεις. Αφού δεν πέρασε εδώ το στουρνάρι, τι θες να κάνω. Και αφού δεν πρέπει να στην στο σούπερ μάρκετ, μωρή, να μάθει και τη δουλειά. Πήγε στο Λονδίνο να σπουδάσει business administration. Τι σκατά είναι το business administration. Τι δουλειά κάνει ο business administration. Θες, μα πού θες να ξέρω. Και άμα δεν ξέρεις γιατί φαγώθηκες, μωρή. Γιατί μου είπαν ότι είναι καλή σχολή. Σε αυτήν να πήγε και η Μέρη της Κολιούδενας και παντρεύτηκε εφοπλιστή. Η Κολιούδενα εφοπλιστή κι εμείς. Ωχ, Παναγία μου. Και καλά, δεν είπα εφοπλιστή. Ένα γιατρό, ένα δικηγόρο, χάθηκε. Μα ο Άλφρεντ σπουδάζει στην Αγγλία, στο Λονδίνο, στο πανεπιστήμιο. Να βρει Λικούργο, το παιδί σπουδάζει. Τι σπουδάζει, Λίζα μου. Μουσικός. Α, καλά, τα πιάσαμε τα λεφτά μας. Όταν σου έλεγα εγώ να σκάψω τον τάφο, κάτι ήξερα. Γιατί μπαμπά, επειδή είναι καλλιτέχνης, ο Άλφρεντ έχει σπουδάσει πιάνο, φούγα και αντίστοιξη με άριστα και συνεχίζει σπουδές στην contemporary music. Έργα του ξενά και ανώτερα πράγματα που τα παίζουν στο Μέγαρο Μουσικής. Και θα παίξει ο Άλφρεντ στο Μέγαρο Μουσικής. Μπρε, σε που τα έμαθε βρε ο Αλβάνος στα όμπα και τα φαγκότα. Τίποτα κλαρινιτζής θα είναι, Μαρή, που σε δουλεύει και τα χάβει σαν το χάνω. Κλαρινιτζή θα πάρεις, μωρή, να σε τρέξει τα πανηγύρια σαν την εύτη θόδη. Έχετε πολύ παλιά μυαλά. Και πολύ μεγάλη περιουσία με τον πικοθύρα που μας κουβάλισε. Γι' αυτό, μωρή, δουλεύαμε τόσα χρόνια για να μας τα φάει Αλβανός. Μα ο Άλφρεντ δεν με αγάπησε για τα λεφτά μου, με αγάπησε για αυτό που είμαι. Ναι, γιατί είσαι όμορφη, πλούσια και χαζή. Ο Άλφρεντ είναι πολύ αξιοπρεπής και αυτός και η οικογένειά του. Γιατί, γνώρισες και την οικογένειά του. Ναι, γνώρισα την αδερφή του που είναι παντρεμένη στο Λονδίνο. Με Αγγλό. Ναι, με Άγγλο. Παντού έχουν απλώς τα μπλοκάμια τους. Και πριν έρθουμε εδώ, περάσαμε και από τους γονείς του. Πού είναι οι γονείς του. Στην Αθήνα, στην Εκάλη. Αχ, Λικούργο στάσου. Έχουν σπίτι στην Εκάλη. Όχι ρε μαμά, εργάζονται στην Εκάλη σε μια έπαυλη. Ο πατέρας του είναι κυπουρός και η μητέρα του καμαριέρα. Καλά, μωρή, είσαι τελείως χαζή. Υπάρχουν Αλβανοί κάτι και κάλεις. Πατέρας κυπουρός, μάνα καμαριέρα και ύστερα σκέφτεσαι αν δεν είναι πρικοθύρας. Δεν το σκέφτομαι, δεν αναρωτιέμαι. Πιστεύω ακράδαντα ότι δεν είναι. Εγώ θα το παντρευτώ ό,τι κι αν λέτε. Είπε για γαμό. Έτσι μου φάνηκε. Τον τάφο πες να σκάψουνε. Μαρή, χάνουμε τον πατέρα σου. Μίλα τον πατέρα σου, χάνουμε. Θα πεθάνει. Μπαμπά, έλα ρε μπαμπά. Αχ, έτσι θα γραφτώ, Λίζα μου. Εσύ νύψεις τα τύρανα και εγώ στον τάφο μέσα. Και με στενεύει και το μαύρο το ταγέρ. Σταμάτα μαμά, μην μιλάς για μαύρα. Γιατί, Λίζα μου, μαύρα δεν φοράνε οι χήρες. Δεν έχει τίποτα μαμά. Από το σοκ είναι. Με τον καιρό θα τον συνηθίσει τον Άλφρεντ και θα τον αγαπήσει όπως κι εγώ. Όταν λες με τον καιρό, τι είναι, Λίζα μου. Πόσο καιρό σκοπεύει να μας κάτσει σηκωθεί εδώ μέσα ο Αλβανός. Ένα μήνα. Και θα μπαινοβγαίνει ένα μήνα Αλβανός μέσα στο σπίτι μου. Φυσικά θα μπαινοβγαίνει. Πώς θα γίνει, θα τον χτίσουμε στο δωμάτιο. Δεν κακή ιδέα, καθόλου κακή. Και τι θα πούμε στην κοινωνία, Λίζα μου. Ότι η κόρη του Λικούργου του Τροκούδη ταλαβερίζεται με Αλβανό. Γιατί λογαριασμό θα τους δώσουμε. Αν θες να ζήσει ο πατέρας σου, ο Άλφρεντ πρέπει να φύγει από εδώ μέσα. Και προπαντός μη μάθει ποτέ κανένας ότι είναι Αλβανός. Κανένας. Κανένας απολύτως. Και κυρίως η θεία σου η Πολίνα. Και τι θα λέμε ότι είναι.
Ό,τι λέγαμε μέχρι τώρα. Ότι είναι Άγγλος και μάλιστα Λόρδος. Chelsea Manchester United. Τι να το παίξω, ρε Άλφρεντ. Τι ρωτάς και εσύ, ρε Ποστουνόβλαχε, τι ξέρει, βρε ο Άλφρεντ από ποδόσφαιρο. Ο άνθρωπος είναι αριστοκράτης. Παίζει μόνο κρίκετ. Αριστοκράτης, αλλά είναι και άντρας. Άντρας, μωρέ, χωρίς ποδόσφαιρο, τι άντρας είναι, Υπάρχουν και κρυπτισμένοι άνθρωποι, Βασίλη. Δεν είναι όλοι σαν και σένα μοσχάρια. Μ' αρέσει το ποδόσφαιρο. Αλλά πιο πολύ το κρίκετ. Ναι, θεία μου, πιο πολύ το κρίκετ. Μα πού είναι και αυτός ο μπαμπάς, ρε παιδάκι, Θα έρθει η θεία μου στη θεία Βάσο, πήγανε στους μπουμπουναράδες. Μου έδειξε τις προάλλες η αδερφή μου στη φωτογραφία τον πύργο σου στο Λονδίνο. Your tower in London. My tower. Το σπίτι σου, Άλφρεντ. Μα τι είναι δικό μου. Δεν δικός. Στον νίκη είσαστε. Όχι, δικό του, πώς δεν είναι δικό σου, που τη λέει. Δικό του είναι, θεία μου. Θέλει να πει ότι είναι του πατέρα του και της μάνας του. Κολέ, με τέτοιο αρχοντόσπιτο τα δικά μας σπίτια δεν του φαίνονται τίποτα τέτοια. Όχι, ωραίο σπίτι, Λίζα. Και έχει κι άλλη πρίκα, έχει χτήματα, έχει πρόβατα. Σταμάτα, βρε Και θεία μην μου. μας περάσει και τίποτα γύφτους. Έχισαμε 500 προβατίνες. Αφού είναι 200, βρε θεία. Σταμάτα κι εσύ, Μαριέ, σαν που στανεύε πάνε στη στάνια της Μητρίας. 500! Και έχουν και το σούπερ μάρκετ μέσα στην πλατεία. In the middle of the square. Ναι. Πώς είναι του Χάροντς ή λίγο πιο μικρό. Εμείς έχουμε, αχ, καλέ, πώς το λένε το μπουζουξίδικο στα εγγλέζικα, music hall. Music hall with μπουζούκι. Και φέρνω και κάτι γυναικάρες, κάτι κομμάτια πυρουσία. Από εδώ ξεκινάει το πόδι. Εκεί που οι Ελληνίδες έχουν τον κόλο, αυτές έχουν το γόνατο. Μπορείς να σταματήσεις, καράβλαχε. Βρε ο Άλφρεντ, ακούει μόνο Μπαχ και Μπετόβεν. Είναι δυνατόν, βρε, να ακούνε λόρδοι άνθρωποι σκυλάδικα. Όχι, μου αρέσει το folk music. Και εμένα μου αρέσει η folk music. Σε ένα γλέντι, σε ένα γάμο, θα σηκωθώ να χορέψω το γλύκα γλυκιά μου. Αλλά στο σπίτι χαλαρώνω με τσιλάουτ. Και εμένα μου αρέσει το chill out. Βέβαια. Με τσιλάουτ θα χαλαρώνω στον κήπο. Μα τι κήπος είναι αυτός. Αλήθεια, Άλφρεντ, πόσα δωμάτια έχει το σπίτι. Πόσα δωμάτια? Ναι. 10. 20. 10 ή 20. 10 στη μία πτέρυγα και 20 στην άλλη, θεία μου. 30 δωμάτια. Και πώς θα φέρνει η βόλτα κακομοίρα η μάνας, παιδί μου. Έχουν πυρέτες, βρε, άξιστε. Σαν τον πύργο του downtown. Σιγά, βρε, να μην πιάνει λέδες του καρόπανο. Είχα κι εγώ μια Αλβανή, τη Ζαμίρα. Τεμπέλα! Δεν ξαναπαίρνω Αλβανή. Θεία μου, πώς μιλάς έτσι. Μπορεί αυτή να έτυχε. Δεν είναι όλες οι Αλβανές έτσι. Έτσι και χειρότερες είναι. Δεν είναι φάρα αυτή, παιδί μου. Θεία μου, σας παρακαλώ. Γιατί δεν τους είχα πάρει εγώ στα χωράφια και μετά θέλαν και Ίκα. Ποιος είσαι ρε και θες και Ίκα, αφού είσαι Αλβανός ρε, Γιατί, θεία μου, αυτός δεν δικαιούται Ίκα. Εδώ ρε δεν βάζουμε στους Έλληνες, στους Αλβανούς θα βάλουμε. Σε λίγο θα μας ζητάνε και Πακιστανοί, Γιατί τι έχουν οι Πακιστανοί. Είναι μαύροι αγάπη που δεν τους βλέπεις. Συγγνώμη. My cell phone. Ναι. Έλα, Πέννη. Τι? Άπαπα. Καλά, εντάξει. Τι έγινε, Χάλασε το αυτοκίνητο και είναι στο βουλκανιζατέρ. Σε κάνα 2 ώρες θα είναι εδώ. Και πότε θα πάμε σε χολογράφο, Σε 2 ώρες. τότε πάμε σπίτι και να ξανάρθουμε, Αχ, καλά λες, ρε. Να αφήσουμε και τα παιδιά λίγο μόνα τους, Λοιπόν, άντε, γεια και τα ξαναλέμε. Bye, Lisa. Γεια Bye, σας. Alfred. See you later, my dear. Σταμάτα, βρε καράβλαση. Λίζα, μπορώ να σου πω. Τι είναι, ρε Άλφρεντ. Πώς είχατε σε αυτό, ότι εγώ έχω πειρατή, γιατί τόσο ψέμα. Έλα, βρε Άλφρεντ, και εσύ πώς κάνεις έτσι. Μα εγώ αν πάω να παπάω σε εμάς του σου, τι δεν λεπανώ. Τώρα γιατί το λες αυτό. Με σε κορετεύει, πού το κινητό μου. Δεν ξέρω, και στην πρίζα νομίζω. Εγώ μόλις έρθουν από ότι με Αλβανό. Όχι, σε παρακαλώ. Λίζα, δεν πέτει για μένα. Όχι, ρε Άλφρεντ, τι είναι αυτά που λες. Απλά οι γονείς μην ξέρεις. Όμως με τον καιρό θα σε γνωρίζουν καλύτερα και θα σε αγαπήσουν. Δεν είναι ρατσιστές οι γονείς μου, κατά βάθος είναι καλοί άνθρωποι. Εγώ σημαίρτσα. Θα πάμε. Τι έγινε. Sorry.
Έλα, μπαμπ. Και τι έγινε. Και τώρα πού τα πάθε. Σε 2 ώρες. Καλά, θα ήθελα να σου πάρω γοριά. Τι σου είπαν. Την δώσε ένα παιδί που δουλεύανε. Γιατί Δεν ξέρω, δεν μου είπε, θα μου το πει κοντά, όχι τηλέφωνο. και τώρα που βρίσκονται. Λεωφορείο, έρχονται εδώ. Τι να κάνω, ρε γάμο. Εδώ. Ναι, δεν έχω που να πάνε. Θα την η αστυνομία. Τους κυνηγάει η αστυνομία γιατί. Γιατί μπαμπά μου, μαμά μου πάνω μου Ελλάδα. Διώξε φετικό και έχω το κρύψει. Έρχονται εδώ να κρυφτούν. Ναι, άμα ζήσει η αστυνομία, θέλει πίσω Αλμπάνια. Μα υπάρχει κίνδυνος να τους απελάσουν. Σίγουρα, άμα το βρουν. Τότε, Άλφρεντ, να πας να τους βρεις, να τους φέρεις εδώ να τους κρύψουμε. Και μπαμπά σου, μαμά σου. Η μαμά μου και ο μπαμπάς μου, αν υπάρχει τόσο σοβαρός λόγος, δεν θα αφήσουν 2 αθώους στα χέρια της αστυνομίας. Δεν νομίζω. Βρίσκεις αυτή τη στιγμή κάποια άλλη λύση. Όχι. Τότε να πας να τους βρεις και να τους φέρεις εδώ. Περάστε, περάστε. Καλημέρα, κύριε Γραμμίδα. Περάστε, καθίστε. Κύριε Πετούρα. Γιατί είστε έτσι. Το κύριο είπε φύγουμε. Κλαπέτα όκι καρτιά, μπουκουράν όκι καρτιά, μάτι αστυνομία έρχεται πιάσει. Δημοσιογράφο, βασαρείο, κακό. Α, ναι, το παπαράτσο. Όλο το κήπο. Κύριο λέει, κλαπέτα μπουκουράν φύγει. Εμείς όκι καρτιά. Πού πάει κύριε, δεν ξέρει κύριο. Παίρνε τηλέφωνο ο Άλφρεντ, έρθει εδώ. Άλφρεντ, κλειστό τηλέφωνο. Πού πάει? Μπορείτε να ηρεμήσετε και να μου τα πείτε λίγο με τη σειρά. Κάποιο κάμισε μπαμπά, μαμά μου, όχι καρδιά. Το πολέσα. Η γονή σου. Οι γονείς μου έχουν κλειδιά. Φρένη, Λίζα. Θεία μου πολύ να είναι. Τα ανοίξει. Τι έκανα, να τα αφήσω απ' έξω. Και αυτό ποιο είναι. Οι γονείς σου. Χαίρομαι πολύ, ποιο τι είναι. Οι γονείς σου. Και αυτή η Αγγλέζο, αλλά δεν ξέρω αγγλικά. Παναγία μου, τι θα κάνω. Δεν ξέρω. Φρένη, Λίζα. Δεν ξέρω τι θα κάνω, μόνο καθίστε και μη βγάλετε άχνα. Σας παρακαλώ. Γιατί δεν ανοίξεις, καλέ. Ήρθε ο μπαμπάς. Όχι τώρα. Έχεις επισκέψεις, Λίζα. Ναι. Τι κάθεσαι. Δεν κάθομαι, θεία. Όρθια. Θα μας συστήσεις, παιδί μου. Ναι, βεβαίως. Από εδώ η θεία μου η Πολίνα και ο θείος μου ο Βασίλης. Και από εκεί. Από εκεί είναι ο Άλφρεντ. Δίπλα στον Άλφρεντ. Δίπλα στον Άλφρεντ είναι ο καναπές. Καλέ, αυτοί οι άνθρωποι ποιοι είναι. Ποιοι είναι. Οι γονείς του είναι. Ποιοι. Οι γονείς του. Αχ, δεν το πιστεύω. Ναι, ούτε κι εγώ, θεία μου. Ήρθανε να μας κάνουν εκπλήξη. Ο Λόρδος και η Λέδη. Ναι. Από το Λονδίνο. Είναι αυτός ο Λόρδος και αυτή η Λέδη. Ναι, είναι ο Λόρδος Βίνστον και η Λέδη Ελίζαμπετ. Περίεργο. Γιατί, θεία μου, επειδή είναι ντυμένη λίγο casual. Μα τι τόσο, αυτές είναι Αλβανοί. Καλέ, τι καταλαβαίνει αυτός από εκκεντρικούς αριστοκράτες. How do you do, Milady? How do you do, Milorde? How was your trip? How was your trip? Καλέ, γιατί δεν απαντάνε, μήπως δεν τα λέω καλά. Μήπως είναι λίγο σνόμπ. Όχι, θεία μου, δεν είναι ακριβώς σνόμπ. Και τι είναι και δεν μιλάν. Μουγγί. Ακριβώς τι. Είναι μουγγί. Μουγγί. Γιατί εσύ δεν το ήξερες. Το ήξερε, καλέ, πώς δεν το ήξερε. Τη λέξη δεν ήξερε στα ελληνικά. Your parents are mute. Είναι μουγγί και δυο. Είδε σύμπτωση. Περίεργο. Βρέθηκε ένας Λόρδος μουγκός και μια Λέδη μουγγί και παντρευτήκαν μεταξύ τους. Ναι, όχι, θεία μου, δεν ήταν πάντα μουγγί. Και πώς μου κάθηκαν. Από χαλασμένο λουκάνικο. Τι! Είχε μέσα ένα φοβερό μικρόβιο. Το μικρόβιο της μουγκανέλας. Μουγκανέλα! Υπάρχει τέτοιο μικρόβιο. Στην Αγγλία υπάρχει. Και είναι φοβερό μικρόβιο. Κανένα αντιβιωτικό δεν το πιάνει. Και μου καθήκανε έτσι ξαφνικά. Από ένα λουκάνικο, ρε παιδιά. Και σου έχω αυτή. Κάνε κράτη Βασίλη στα λουκάνικα. Έχουμε αριστερή. Όλα το ξέρω και με τη μουγκανέλα. Και πώς μιλάτε στο σπιτ με νοήματα. Αυτοί μιλάνε με νοήματα, θεία μου, εμείς τους μιλάμε κανονικά.
Elizabeth. Τι, είπε ναι. Ξέρει ελληνικά, καταλαβαίνει. Τι είπες, τι μου? Τη ρώτησε ελληνικά και απάντησε. Ξέρει ελληνικά. Βέβαια. Ο Sir Winston και η Ναι. Lady Elizabeth είναι φοβεροί ελληνιστές. Έχουν κάνει κλασικές ελληνικές σπουδές στο Cambridge. Και καταλαβαίνω και μερικά σημερινά ελληνικά. Απίστευτο. Λίζα, Έλα ρε Άλφρεντ και εσύ. πάμε μέσα. Ναι, μόλις ήρθαν οι άνθρωποι. Καλέ, κάντε τη δουλειά σας. Πάμε, Lady Elizabeth. Πάμε, Sir Winston. Συγγνώμη. Περιμένει. Μαρή, τι λόρδ είναι αυτή. Τι? Σου φανήκανε σε ένα αυτή για λόρδ. Καταδέχτηκε, βρε, Γκουτζάμ Σερ Βίνστον να σου απευθύνει το λόγο και θα τον κρύβεις και από πάνω. Ποιο λόγο, Μαρή, αφού είναι μου καφών. Και μόνο βρε που σε κοίταξε, θα έπρεπε να είσαι υπερήφανος. Εγώ ενθουσιάστηκα. Εμένα πάλι με φάνηκαν σαν τους Αλβανούς που έχουμε στα χωράφια. Και πώς είναι οι λόρδοι έξυπνοι. Ποιο λόρδ, ρε παιδί μου, με το ημέψιλο, το φράκο, το μπαστούι. Βρε, έτσι πάνε στο Άσκοτ και στη Βουλή των Λόρδων. Τις καθημερινές δίνονται απλά, αλλά κομψά. Σου φανήκανε σένα αυτά κομψά. Βρε, μόνο το ζακετάκι που φορούσε η Lady Elizabeth κάνει πάνω από 1.000 ευρώ. Τι να σε πω, ρε Πολίνα. Και ο Σερ Βίνστον είναι αντιμένος από πάνω μέχρι κάτω, εμπόριο Αρμάνι. Βάζω στοίχημα. Α, εδώ είστε. Συγγνώμη ρε παιδιά, αλλά μου έμεινε πολλά για το ρημάδι. Πένι μου, καλώς τα δέχτηκες. Τι δέχτηκα. Μάντεψε, μάντεψε. Άσε, γιατί δέχτηκα πολλά χαστούκια τώρα τελευταία. Για πες. Ποιος ήρθε, Μπατζανάκη. Ποιος ήρθε. Πού ήρθε, Εδώ στο σπίτι μέσα είναι. ποιος είναι. Εσύ να με πεις. Εσύ τον είδες, εγώ θα σου πω. Μαντέψτε κι εσείς, βρε παιδιά. Συγγνώμη ρε παιδιά, μετά από 2 ώρες του βουλκανιζατέρ να λύνουμε κυνήγματα εδώ. Ήρθε ο Σερ Βίνστον. Ο Τσόρτσιλ. Καλέ, ο Σερ Βίνστον και η Lady Elizabeth, οι γονείς του Άλφρεντ. Πώς είπες, Οι γονείς του Άλφρεντ, δεν τους ξέρεις. εγώ ακουστά τους έχω, εσύ τους είδες. Ναι, εδώ πριν λίγο. Τους είδες κι εσύ, Βασίλη. Ναι. Είδες το Σερ Βίνστον και τη Lady Elizabeth. Ναι. Βασίλη, δεν είμαι καλά. Ρε, Έχουν έρθει τα συμπεθέριας, μέσα είναι. Μέσα στο σπίτι, Ναι, αλλά μην πάτε πολύ κοντά, παιδιά, γιατί έχουν μουγκανέλα. τι έχουνε. Μουγκανέλα, δεν την ξέρεις τη μουγκανέλα, ρε Λυκόργο. Φοβερό μικρόβιο. Είδα προχθές ένα ντοκιμαντέρ στο Discovery Channel. κατοικεί στα Λουκάνικα και θερίζει κόσμο στην Αγγλία. Ήθελα τη φορώ. Όχι, απλώς μου γέννησε, Έτσι χάσαν τη φωνή τους οι συμπέθεροι. Φάγαν λουκάνικο με μουγκανέλα. Δηλαδή, βρε παιδιά, σταθείτε. Μέσα στο σπίτι μου τώρα είναι ένας λόρδος και μία λέδη που φάγανε λουκάνικο με μουγκανέλα και μου καθήκανε. Αλλά ακούνε κανονικά σαν και εμάς. Ήρθατε, Μανούλα. Μακάρι να μέναμε στο βουλκανιζατέρ με αυτά που ακούω. Για πες μου βρε κορίτσι. Ήρθε κανένα σήμερα εδώ, Ναι, οι γονείς του Άλφρεντ. που είναι Εγγλέζοι. Αφού ο Άλφρεντ είναι Εγγλέζος, Και πώς τους λένε, μη μιλήσετε εσείς. Sir Winston και Lady Elizabeth. Χάνομαι, Λυκούργο μου, χάνομαι. Για πες μου βρε αγόρι μου. Πώς είναι οι γονείς σου, μη βοηθάτε εσείς. Κανονικοί άνθρωποι. Έχουν κάποιο χαρακτηριστικό ελάττωμα. Δεν μπορούν μιλάνε. Γιατί έφαγαν λουκάνικα με μουγκανέλα. Κάτι περίεργο σημαίνει το παιδί. Κάτι περίεργο. Η ζώνη του λυκόφωτος. Ειδικά αυτή η μουγκανέλα θα με στείλει σήμερα. Άλφρεντ, μπορείς σε παρακαλώ να φωνάξεις τους γονείς σου. Μα γιατί σας κάνει τόσο εντύπωση. Οι άνθρωποι ήρθανε για να σας κάνουν surprise. Καλά σου λέει μπαμπά, ο Άλφρεντ δεν έχει γονείς. Έχει. Οι γονείς του ήρθαν εδώ. Πού το περίεργο. Από το Λονδίνο. Και είναι και μουγκί. Ναι, μαμά. Ποιοι δεν μπορούν να μιλήσουν. Αυτοί που δεν ξέρουν τη γλώσσα και οι μουγγί. Αυτή είναι μουγγί. Δεν καταλαβαίνεις. Α, μάλιστα. Επιτέλους. Κατάλαβες. Ώρες δεν σας καταλαβαίνω. Από εδώ είναι μάμα. Lady Elizabeth. Χαίρομαι πολύ, Lady Elizabeth. Χαίρομαι πολύ κυρία μου. Δεν είναι πολύ γλυκιά Σερμπέτ. και πολύ αριστοκρατική. Όσο γι' αυτό, τη φλανάχη, Lady D. Και από εδώ είναι μπαμπά μου. Α, Σερ. Τι έπαθες παιδί. Μπαίνει!
κανένας? Όχι. Η κλαμπέτα? Μέσα, ύπνο. Είμαστε μόνοι δηλαδή. Μόνοι. Θες να με φιλήσεις? Τέλος. Δεν είναι σωστό. No regular. No regular. Δεν πρέπει, Μπουκουρά. Δεν είναι σωστό. Εγώ είμαι μια μάνα. Κι εγώ είμαι μια πατέρα. Και τι είπα. Αφού σ' αγαπάω και μ' αγαπάω. Ψεύτη, ψεύτη. Αν μ' αγαπούσες, δεν θα είχες εξαφανιστεί. Όχι, δεν φταίει το Μπουκουράν. Εγώ ποτέ δεν κάνει τέτοιο πράγμα. Εγώ εκείνο Τρίτη ερχόμουν από μόνη από δουλειά. Βρωπέλη, φάμε πάστα μαζί. Εκεί που ερχόμουν ξαφνικά, βλέπει το πολύς. Αλ, φωνάζει το πολύς. Και? Χέστηκο Μπουκουράν. Ποιο είναι, ρωτάει το πολύς. Τρέξει, τρέξει Μπουκουράν. Τρέξει, τρέξει το πολύς. Και μετά? Πέσει κάτω Μπουκουράν, πιάσει το πολύς. Όχι. Τι έγινε, μίστερ? Καρδιά έχει, ρωτάει το πολύς. Όχι, λέει η Μπουκουράν. Πολύ ξύλο το πολύς. Όχι. Και μετά τι έγινε? Μετά, λεωφορείο Μαν, Αλμπάνια. Σε απελάσανε. Αυτό, αποκάσανε η Μπουκουράν. Κι εγώ που πίστευα ότι με εγκατέλειψες. Όχι, εγώ εγκαταλείψω Πένι. Ποτέ εγώ τέτοιο πράγμα. Εγώ, Αλμπάνια Μπουκουράν, κλαίει συνέχεια. Βλέπει Έλληνος στον δρόμο. Κλαίει Μπουκουράν, θυμάται Πένι και κλαίει Μπουκουράν. Ακούει Πάριος. Θυμάται Πένι, κλαίει Μπουκουράν. Βλέπει πάστα σοκολατίνο. Θυμάται Πένι, κλαίει Μπουκουράν. Όχι, πρώτα φάει πάστα, μετά κλαίει. Ξέρεις το παστεύω εγώ 3 χρόνια. Έχει φάνει ζάχαρη. Άι, μη με πλησιάζεις γιατί με δαιμονίζεις και είμαι τόσο ευάλωτη. Ευάλωτη, τι είναι αυτό, κάποια καινούργιο στάση είναι σίγουρα. Αδύναμη να αντισταθώ γιατί και θέλω και δεν θέλω. Μπορεί εγώ μόνο θέλω, κάτσε εδώ. Μα δεν πρέπει, Μπουκουράν, δεν πρέπει. Αυτό που νιώσαμε στη Μαυρομιχάλη πρέπει να το θάψουμε βαθιά μέσα στην καρδιά μας και να πάρει ο καθένας τον δρόμο του. Μα γιατί τώρα δρόμο ίδιο, το Λίζα παντρέψει Άλφρεντ και είμαστε πάντα μαζί. Σιγά μη γίνει αυτός ο γάμος. Βρε, ο Λικούργος είναι Τούρκος. Δεν είναι Έλληνο, Τούρκο είναι. Όχι τέτοιος Τούρκος. Άλλο Τούρκο. Δεν θα συνεννοηθούμε εδώ σήμερα. Βρε, ο Λικούργος δεν θέλει το γάμο. Δεν θέλει τον Άλφρεντ. Δεν θέλει το παιδί μου. Όχι. Δεν θέλει παιδί μου γιατί είναι Αλμπανό. Όχι, ναι, πού να ξέρω, μην με μπερδεύεις κι εσύ. Και δεν θα γίνει γάμο. Δεν μπορώ να ξέρω. Μην το γρουσουζεύεις κι εσύ. Καλημέρα. Καλημέρα, συμπεθέρα Κλαμπέκα. Πώς κοιμήθηκες? Καλά, πολύ καλά, ευχαριστώ. Μπράβο. Συμπετέρα Πένι. Ναι. Θέλω να σου πω ένα πράγμα. Ναι, συμπεθέρα Κλαμπέκα. Συμπετέρα Πένι, πολύ καλό άνθρωπο. Πάρει εμάς στο σπίτι του. Αγαπάει Αλμπανό. Πολύ καλό άνθρωπο. Και κύριο Λικούργο. Πολύ καλό άνθρωπο. Αγαπάει Αλμπανό. Αχ, ναι, ειδικά αυτός είναι Αλβανολάτρης. Καλημέρα. Good morning. Good morning. Βρε, καλώς τους μούγκα εσείς. Εδώ είστε. Εδώ, τα λέγαμε με το Σερ Ουίνστον και τη Λέδη Ελίζαμπετ. Τι λέγατε, Μαρή, αφού είναι μονιέ, Με νοήματα. Good morning, milady. Good morning, milord. Good morning. Άι, καράβλαχε, προσκύναρε τη milady, τίποτα δεν ξέρει. Good morning. Good morning, συμπέθερη, Έφερα λίγη κοιτίνγκα για το τσάι στις 5. Some cooking for the afternoon tea. Κάθεσαι, βρε, Για φιλόπλο! Παναγία μου. Έτσι είναι το πρωτόκολλο, βρε. Χρυσή θα γίνουμε στους Εγγλέζους. Και άμα δεν κάτσει αυτός, έτσι θα μείνουμε. Παλουκό σου ρε. Λικούργο, πώς μιλάς έτσι στο μιλόρδο. Γιατί προσβάλλετε? Δεν προσβάλλετε. Εδώ είμαστε μια οικογένεια. Μια οικογένεια έχουμε γίνει. Ωχ, Παναγία μου. Παλουκό σου ρε, κάτσε κάτω. Σιγά, Λικούργο μου, μουγκός είναι ο άνθρωπος, όχι κουφός. Λοιπόν, Λέδη, πήρατε τον πρωινό σας περίπατο. Morning walk. Και πώς σας φάνηκε η πόλη μας. Our town. Τι
Της άρεσε, λέει. Είχε μια σκασίλα αν της άρεσε. Λικούργο, τι τρόπος! Καλά σου λέει, Λικούργο. Καλέ, από το σόκινο, από το αναπάντεχο. Βέβαια, ολόκληρος λόρδος και ολόκληρη ΛΕΔ ξαφνικά τον ήρθε κεραμίδα. Ρε τι κέραμιδα εδώ, ολόκληρη πλάκα από τους κεφαλέτες. Και πώς σας φάνηκε η πλατεία, Μιλέντι, γραφική δεν είναι? Πώς το λένε, Μαρή, το γραφική στα εγγλέζικα? Γράφει, ξέρω Δεν το λένε έτσι, Μαρή. Της άρεσε, πάμε παρακάτω. Στο Ντουρντουβάκι πήγατε, στους καταράχτες. Falling water Ντουρντουβάκι. Χθες βράδυ ήρθαν, Μαρή, πότε να προλάβουμε να πάμε? Αχ, έχει πολλές ομορφιές η πόλη μας. Όχι σαν το Λονδίνο βέβαια. Εσείς έχετε και τι δεν έχετε. Το Hyde Park, το Big Ben, Downtown, την Oxford. Ναι, συμπέθερε, είχαμε έρθει και εμείς στο Λονδίνο πρόπερς με γκρουπ. Μη λες ρε που πήγαμε με γκρουπ, θα μας περάσουν για πατήριδες. Τα γυρίσαμε όλα. Εκεί την Oxford ειδικά, που λες με είχε όλη μέρα πάνκα για ψώνια. Με ξεκόρωσε 3 μέρες. Απαπα! Πρόσεξε βρε τις εκφράσεις σου μπροστά στο Λόρδο. Γιατί έμαρε, από το ποδαρόδρομο ήρθε και πρέστηκε το ποδάρι του μπάνιας τελείως. Δεν χωρούσε στο παπούτσι με τίποτα. Να καταλάβεις συμπέθερε, στην επιστροφή μέσα στο αεροπλάνο με τις αγιονάρες σήμανε. Μα τέτοια αγορά, πού να τη ματαβρούμε. Εσένα συμπέθερε, έτσι τρέχει συμπεθέρα στην Oxford. Εσένα μιλάει. Βλέπεις. Γιατί βρε, εγώ εδώ μόνη μου δεν πάω στα μαγαζιά. Σου είπα εγώ ποτέ να έρθεις μαζί μου στην Καρκατζούδενα. Την κάρτα μου όμως την παίρνεις. She takes my card συμπέθερε και πάει for shopping και της γαμεί τα μπρέκα. Βασίλη, πρόσεξε πώς μιλάς. Δεν είσαι ρε με τα γουμάρια τους φίλους σου στην καφετέρια του Μπούρλα. Εδώ βρε είναι ξέχοντες άνθρωποι. Συγγνώμη, εξοχοτάτη, μα έχει ανοίξει τελευταία ένα υπέροχο μαγαζί στην πόλη μας. Beautiful shop. Το Γκαργατζούδης Fashion και φέρνει εκλεκτά κομμάτια. Εσκάντα, Dolce Gabbana, Prada. Θέλει και Prada η Μόριτς. Που λες συμπέθερε, είχε πάρει ένα φουστάκι 800 ευρώ για το γάμο της κόρης του Βασίλη του Μπαρδάκα. Και σηκώνεται που λες η κυρία να χορέψει. Και πας στον Καλαματιανό, κάνει ένα χράτσι του φουστάκι και σχίζεται και πιάνει όσο πόλος έξω. Δεν το πιστεύω. Είπε κόλος μπροστά στη Μιλέτη. Εντάξει μωρέ, για το δικό σου τον κόλλευε, δεν είπε για το δικό της. Λικούργο, ντρέπομαι για το επίπεδό σου. Εντάξει, βρε Πολύνα, μην κάνεις έτσι, ηρέμησε και εσύ Μα λιγάκι. να μην μπορεί κανείς πένι μου να κάνει μια πολιτισμένη συζήτηση. Πολύνα! Σκάσε ρε κουμάρι. Θέλεις να παρεξηγηθούν οι συμπέθεροι και να χαλάσει ο γάμος? Μακάρι. Τι είπες? Τίποτα, δεν είπε τίποτα. Καλέ, γιατί κάνει έτσι αυτό σήμερα? Καλέ, του είπες είχα αλλαγώσει τη φάδα για το μεσημέρι και του είπες σε βαρύ. Σταμάτα βρε Λικούργο, κάνε λίγο υπομονή. Σ' άρεσε ο λαγός συμπέθερε. Very too good. Όχι που δεν θα τ' άρεσε. Greek kitchen συμπέθερε. Στιφάδο, γαρδούμπα, κοκορέτς. Αχ, καράβλα και σταμάτα ρε. Εμένα ρε δεν μ' αρέσουν αυτά. No. Εμένα μ' αρέσουν πιο λεπτές γεύσεις. Τρελαίνομαι για σούσι. Τι λες Μάρη. Δεν θυμάσαι τις προάλλες στην ταβέρνα του Γιώργα που πήγαμε. Τι γαρδούμπα μπορεί, περιδρόμιασες. Αϊ, τι λέει, καλέ, λίγο τσιμπολόγησα για τη γεύση. Καλά, μην κάνεις έτσι κι εσύ. Αφού βρε παιδί μου το ξέρεις, εγώ δεν τρώω, τσιμπολογάω. Ναι, και τα πειράχα τσιμπολογάνε. Αλλά σε 2 λεπτά τα αφήνουν σκελετό το πόδι. Με πιάνει βρε καμιά φορά καμιά λιγούρα. Ήταν ανάγκη να το πεις. Sometimes I feel, αχ, πώς τη λένε βρε τη λιγούρα στα εγγλέζικα. Λόρδα. Σκάσε γονάρι, σκάσε. Συγγνώμη Μιλένη, my husband is an animal. Τι είπες. Ότι είσαι ένα ζώο ρε, ένα ζώο και μισό. Τι είπες μωρή μπροστά να σε με φέγα. Animal and a half. Μη σου δώσω μια. Εμένα ρε θα δώσεις μία, με απείλησες. Ρε Πολύνα, ηρέμησε. Βασίλη. Θα μας έχει πρίξει τα όμπαλα. Μα με έχει... Αχ, είπε και τα όμπαλα. Είπε και τα όμπαλα. Ελπίζω να μην καταλαβαίνουν οι ξένοι τι θα πιούν καλά. Ρε Πολύνα, δεν κατάλαβα. Μίστα, βρε Βασίλη κι εσύ. Ρε Βασίλη. Ηρέμησε. Να ρε κουμάρι, να. Να. Πάρ' τα πίσω Πάρτε ρε. να μην στα χρωστάω. Ρε παιδιά. Δεν μπορώ ρε Πέννη. Που του στέκομαι κυρία να μένω και με προσβάλλει και με μουρλάνει και στο κέρατο. Ποια μωρή κυρία να με που πει δυο σου να στυλάσσα με τον κακαλιούρα.
Πολύ ναι. Συκοφάντης. Συκοφάντης. Με τον κακαλιούρα. Συκοφάντης. Πολύ ναι. Συκοφάντης. Σκάσε και εσύ, Πολίνα και Πολίνα. Τίποτα δεν είχανε, Βασίλη μου. Αθώα πράγματα. Μια πάστα φάγαν τα παιδιά. Συκοφάντης. Συκοφάντης. Σκάσε, μωρή, και σηκώνει βελόνα. Αχ, δεν μπορώ. Δεν αντέχω άλλο. Φεύγω. I'm sorry, my lady. I'm sorry, my lord. Να, ρε γομάρου. Να, φεύγω. Πολίνα! Πολίνα, μου σε βγαίνει έτοιμα, Τα συνηθισμένα, Λίζα μου, μαλώσανε ο θείος σου ο Βασίλης με τη θεία σου την Πολίνα. Καλημέρα. Έγινε μεγάλο σκандάς. Σαν πόλεμο. Βασίλη να, Πολίνα να. Εσύ, παπά μου, τι έχεις? Δεν ξέρεις τι έχω. Τίποτα δεν έχει, να στεναχωρέθηκε για τον Βασίλη και την Πολίνα. Χαίστηκα εγώ για τον Βασίλη και την Πολίνα. Λικούργο. Τότε τι έχεις, παπά μου? Τώρα θες να ανοίξουμε κουβέντα. Υπάρχει κάποιο πρόβλημα, κύριε Λικούργο? Άσε με, Ράλφη, και εσύ από εκεί πέρα. Υπάρχει πρόβλημα? Ναι, Ράλφη, τι υπάρχει. Λικούργο. Σκάσε και εσύ, μωρή. Τι πρόβλημα, συμπέτερο? Άστο μωρή και αυτό το συμπέτερε. Άστο και αυτό το συμπέτερε και μου τρυπάνε τα αυτιά. Κύριε Λικούργο, δεν τα λέμε έναν γαμπρό. Γαμπρός να γίνεις, αγόρι μου. Μέσα από την καρδιά μου με την ευχή μου. Αλλά είναι τη δικιά μου την κόρη. Παπά, τι λες? Τι λες? Τι λέω. Λικούργο, τι είναι αυτά που λες? Τι λέω, ρε παιδιά, αυτό που νιώθω λέω. Τι είπε? Δεν θέλει τον γάμο. Δεν θέλει γάμο. Και γιατί παρακαλώ? Σταμάτα, μάμη. Εσύ σταμάτα. Γιατί δεν θέλει γάμο παρακαλώ? Πώς τόλμησες? Αφού δεν θέλω, ρε παιδιά, με του ζόρι παντριά. Παπά, εάν δεν πάρω τον Άλφρεντ θα πέσω το τουρτουβάκι. Δεν θέλει Άλφρεντ, επειδή είναι Αλμπανό. Να σου πω, ρε Μπουκούρα. Α. Εσύ θα δίνεις την κόρη σου σε έναν αράπη. Με το παιδί μου, ρε, δεν είναι αράπη. Δεν είναι μαύρο. Είπε το παιδί μου μαύρο. Παιδάκι μου γλυκό που είσαι άσπρο σαν το τυρί το φέτα. Τούσου! Μισό, κλαπέτα, μισό. Μα βρίζει το παιδί μου! Είσαι άνθρωπο παλιάνθρωπο φτού! Σκάσε και εσύ, μωρή. Είπε εμένα σκάσε, σου βγάλω Απέντο. Μαμά, Καλά σου λέει, ρε Λικούργο, τι είναι αυτά που λες? Τι λέω, ρε, σε αυτά που νιώθω, λέω. Γιατί εσύ δεν ήθελες να χωρίσουνε. Εγώ, ποτέ. Τίποτε, μωρή. Μου τα γυρίζεις τώρα. Εσύ δεν έλεγες, μωρή, ότι ο Άλφρεντ είναι ξεβράκωτος και πρικοθύρας. Εγώ, ποτέ. Εσύ, μωρή, δεν έλεγες ότι είναι κλαρινιτζής γιατί τρέχει πέρα εδώ στα πανηγύρια με τον τέφι. Είπα εγώ τέτοιο πράγμα. Πέννη, θα με στείλεις. Θες να γίνει αυτός ο γαμός. δεν με νοιάζει, Πέννη. Εγώ δεν θέλω. Γιατί, παιδί μου? Γιατί χάω τη Χρυσέρισαλτ. Προσβολή. Γιατί πήγα προσβολή. Βέβαια προσβολή. Θου. Τι είναι Του το... στα μούτρα σου, μωρή. Τι είναι προσβολή? Ο Φεντίν, παπά, ο Φεντίν. Α, φέτη. Είσαι άνθρωπο παλιάνθρωπο φτού. Αν με ξαναφτείς θα σε κουβώσω, Πάμε, μαμά. Λικούργο και λικούργος. Άλφρεντ, πού πας? Πάμε, πάμε να φύγουμε. Μα θα τους πιάσει η αστυνομία τους γονείς σου, παντού τους ψάχνουν. Από το μέσα καλύτερα. Μπουκουράν, χάιντε. Άλφρεντ, Λίζα, εσύ που πας, καλέ. να φύγω με τον άνθρωπο που αγαπάω. Μακριά από τη σκληρή καρδιά σου. Λίζα, κάτσε κάτω μου σου χώσω και σένα μία τώρα. Ξέρεις που τους στέλνεις, ξέρεις. Για σίγουρη απέλαση τους στέλνεις. Όλα τα κανάλια της Ελλάδας τους ψάχνουνε. Τα κανάλια, τι λες, μωρή. Ο κύριος Μπουκουράν και η κυρία Κλαμπέτα δούλευαν στο σπίτι του Αναστάσιου Παραζάνα, του Υπουργού Πολιτισμού. Ανασφάλιστοι και χωρίς άδεια. Του Παραζάνα, του Υπουργού. Ναι, λένε. Και το μάθανε οι δημοσιογράφοι και πλακώσαν και τους φωτογραφίσανε στον κήπο. Και ο Παραζάνας για να γλιτώσει το σκάνδαλο τους έδιωξε κακήν κακός. Πού να πάνε λοιπόν, χωρίς χαρτιά και με όλους τους δημοσιογράφους της Ελλάδας να τους ψάχνουν. Τι είπες. Γι' αυτό έπρεπε να τους κρατήσουμε εδώ. Αλλά εσένα η καρδιά σου είναι πιο σκληρή και από την πέτρα. Λίζα! Πήγαινε πες να μην φύγουνε, φύγουνε. Όλοι. Ναι, όλοι. Ναι, έλα ρε Νίκη. Έλα ρε εσύ, ο Λικούργος είμαι. Πού είσαι? Αθήνα. Ωρε γαμώτο. Πάρε το αυτοκίνητο και έλα αμέσως εδώ. Πού θα πας? Πεκίνο. Πότε θα γυρίσεις? Σε μια εβδομάδα. Ωρε γαμώτο. Και σου έχω ένα κελεπούρι. Θα στον κάνω εγώ τον Παραζάνα. Αυτά δεν λέγονται από το τηλέφωνο, δεν λέγονται. Μόλις γυρίσεις, έλα κατευθείαν εδώ. Ναι, πάρε το αυτοκίνητο, μόλις γυρίσεις και έλα κατευθείαν εδώ. Ρε Λικούργο μου, τι κάνεις, έχεις τρελαθεί. Καθαρίζω την κουρκουτσέλα, τα αρχαία παίρνει. Χάνω την κόρη μου, χάνω και τον άντρα μου την ίδια μέρα.
Πρέπει δεν άκουσες τι μιλήσαν. Για τους Αλβανούς μες στο σπίτι, τον έχουμε τον Παραζάνα στο χέρι. Μόνο μη φύγουν είναι το θέμα. Λοιπόν, αντίο. Πού πάτε? Στα τσακίδια εκεί δεν μας έστειλες. Τι είπες, Λίζα μου? Μπαμπά, εγώ αν δεν πάρω τον Άλφρεντ θα πέσω από τον τουρτουβάκι. Με θες νεκρή στον τουρτουβάκι. Εγώ, Λίζα μου, αγάπη μου, σε θέλω μαζί με τον Άλφρεντ. Τι είπες? Εγώ σε θέλω να σε καμαρώσω νυφούλα δίπλα στον Άλφρεντ και να σε λένε Λίζα Ντουρχάη. Μαμά, τι λέει? Αυτό που ακούς, κόρη μου. Το θες αυτό το γάμο, μπαμπά. Όσο τίποτα άλλο στον κόσμο. Εγώ συμπέθαρα από τα πήρα να κάνω και ας πεθάνω μετά. Δεν τα λέγω όμως. Γιατί βρε αγόρι μου? Εσύ δεν είπετε τέλει γαμπρό. Ρε συμπεθέρα, βρε κλαμπετάκι. Γιατί είσαι τόσο ξύχνη καλή? Μια κουβέντα είπαμε. Δεν σε πιστεύω, ψέματα λέει. Όχι. Αφού ήταν Αλβανό. Εγώ βρε δεν θέλω Αλβανό. Εγώ βρε και στο σούπερ μάρκετ και στα χωράφια μόνο Αλβανούς παίρνω. Ναι, γιατί είναι φτηνό και δεν του βάζει οίκα. Όχι καλέ, για την παρέα. Πες τη συμμορή. Ναι, αφού μου είπε ότι άμα βγούμε στη σύνταξη, να τα πουλήσουμε όλα εδώ και να πάμε να ζήσουμε στα Τύρανα. Τόσο πολύ του αρέσει. Αφού πήρα και δάσκαλο να μάθω αλβανικά. Πήρες δάσκαλο να μάθεις γλώσσα. Ναι. Ψέματα λέει. Όχι. Αφού δεν λέει ψέματα, πώς τη λέει την καρέκλα αλβανικά. Αυτό είναι στο παρακάτω μάθημα. Πες πως λέει το σκύλο αλβανικά. Δεν το έχει μάθει, βρε συμπεθέρα, είναι αρχάριος. Τώρα μαθαίνει την αλφαβήτα. Πες αλφαβήτα. Αλφα, Β, Γ. Όχι δική σου, δική μας. Διαγώνισμα να με βάλει τα γραφεία της πεθέρα. Εδώ μιλάμε για το γάμο καλέ. Δεν τα θέλω. Κοίτα ρε που μου λάρωσε. Κοίτα ρε αγόρι μου μάτσι. Κοίτα μαλλιά. Κοίτα μέση. Εντάξει, μέση δεν έχει πολύ. Τρως μωρή, πάτσι λες. Πολύ δεν το θέλω, αλλά μακριά από το. Γιατί να πάτε μακριά βρε αγόρι μου. Εδώ να μείνετε, εδώ να παντρευτείτε. Όλοι μαζί να μείνουμε. Εσύ δεν έλεγε απατεώνα. Εγώ. Το μετάνιωσε, βρε συμπεθέρα, άλλαξε γνώμη. Τόσο γλίγορα. Ναι, μόλις έμαθε ότι η Λίζα θα φύγει, είπε θα πάρω το κουζινομάχαιρο και θα σκοτωθώ. Κι άμα αλλάξει γνώμη πάλι. Δεν ξαναλάζω ρε συμπεθέρα. Στορκίζομαι στα πόδια σου πέφτω. Κάνει θέατρο. Όχι. Σκάσε, κλαβέτο. Το άνθρωπο μετανόησε. Τον κάμω θα γίνει. Εμένα θα σου πάω. Ό,τι πει παπά σου κάνει. Έτσι μπράβο συμπέθερε, δείξες πυγμή. Καλέ, αυτό τρέπεται να πει πολύ ότι εμείς Αλβανό. Δεν τρέπομαι βρε συμπεθέρα. Εγώ για εσάς το κάνω για να σας προστατεύσω. Βρε άμα το μάθει η Πολίνα που δεν έχετε χαρτιά, θα σας καταδώσει στην αστυνομία. Είναι μπαμπές σου το πολύρα. Μπαμπεσουτάτη συμπέθερε. Πήλιος γούσης. Γι' αυτό σου λέω να λέτε ότι είστε γκλίζοι. Για το καλό σας το κάνει. Για το καλό μας το κάνει. Το Λικούργο αγαπάει Αλβανό. Και παίρνει ακόμη περισσότερο. Το κάμω θα γίνει. Σύμφωνοι συμπέθερε. Σύμβερη συμπέθαρο. Συμπεθέρω λοιπόν. Είναι μέσα η Πέννη. Η Lady Elizabeth. Είμαστε μόνοι δηλαδή. Alone. Να φύγω. Go. Γιατί είστε ένας άντρας πικάντικος. Κι εγώ δεν είμαι καμιά ψαροκασέλα. Oh, thank you, my lord. Λοιπόν, πώς σας φαίνεται η διαμονή σας εδώ? Pleasant. Εσείς που έχετε βαρεθεί τις κοσμικότητες του Λονδίνου,
Το βλέπετε σαν μία ανάπαυλα. Ρωτήστε και εμένα που ζω μόνιμα εδώ. Τι να τον κάνω τον καθαρό αέρα και τη γαλήνη της φύσης. Η ψυχή μου ποθεί άλλα πράγματα. Δεξιώσεις, λαμπερές πρεμιέρες. Αχ. Να συνεχίσω. Σωστά. Γιατί αν δεν μιλήσω εγώ, ποιος θα μιλήσει? Από τον Ντουβάρη, δεν βουάρ. Λοιπόν, εγώ μικρή που λέτε περίμενα άλλα πράγματα. Αλλά η τύχη μου με έριξε στο Βασίλη. Δεν ξέρετε τι εστί Βασίλης. Τι ψεύτης, τι κλέφτης, τι απατεώνας. Billy the liar. Κλέβει το Ίκα, κλέβει την εφορία. Μόνο το παγκάρι της εκκλησίας μου δεν κλέβει. Αλλά γιατί το λέω, μπορεί να το κλέβει κι αυτό. Τι, δεν με πιστεύετε? Καλέ, έχει τριπλά βιβλία, 3 books. Άλλα τα πραγματικά, άλλα για την εφορία, άλλα για το συνεταιρό του. Τη διαθήκη του πατέρα του, την πλαστογράφησε. Ναι, για να φάει του αδερφού το πατρικό του σπίτι. Εδώ για να πάρει την κουρκουζέλα από την αδερφή μου και τον δικούργο. Έσπασε ένα μαρμάρινο άγαλμα κομματάκια, το έθαψε για να νομίσουν ότι στην κουρκουτζέλα έχει αρχαία. Αχ, το διάλογο το πηγαίνω και με πιάνει το παράπονο. Πάει καλύτερα να φύγω γιατί θα υποθούν πράγματα που δεν πρέπει. Εγώ να τα πω, γιατί εσείς τι να πείτε. Όχι, όχι. Ήταν λάθος μου που ήρθα, όχι. Αλλά νιώθω τόσα πολλά για σας. Βέβαια, εσείς έχετε μια υπέροχη σύζυγο, beautiful wife. Και θα γνωρίσατε βαρονέσες και κοντεσίνες με το τσουβάλι. Σιγά μη ρίξετε τα μάτια σας σε μια απλή χωριατοπούλα σαν και εμένα. Μην πείτε λέξη, μην πείτε λέξη. Γιατί, όχι που μπορείτε δηλαδή, αλλά λέμε τώρα, ας μείνουμε έτσι στη σιωπή. Γιατί, και εγώ το ξέρω. Και εσείς το ξέρετε ότι η σχέση αυτή δεν έχει μέλλον. No future. Τι σε νοιάζει ένα Χριστιανή μου, είναι όλα κανονισμένα. Έρχεται το απόγευμα η Νίκη εδώ. Βρε παιδάκι μου, τι σου είπε ακριβώς, πες μου. Εμείς θα πούμε στους Αλβανούς ότι η Νίκη θα τους πάρει με το αυτοκίνητο, να τους πάει στην Αθήνα, να τους βγάλει νόμιμα με χαρτιά. Θα τους πάρει η Νίκη, θα τους πάει σε ένα ξενοδοχείο και εκεί θα τους περιμένουν 2 δημοσιογράφοι δικοί της. Θα τους έχει ειδοποιήσει η Νίκη. Δική της δημοσιογράφη. Όχι δική μας ρε παιδί μου, από τους άλλους. Για χαζή την έχει στην Νίκη. Θα ξεσπάσει σκάνδαλο. Θα παραιτηθεί ο Παραζάνας και μετά οι δρόμοι είναι ανοιχτοί. Προς ποια κατεύθυνση? Βρε, ώσπου να αναλάβει ο καινούργιος υπουργός. Να μάθει τη δουλειά, θα μας τον έχει κάνει τον αποχαρακτηρισμό η Νίκη. Ασέ που τώρα μπορεί να την κάνει και υπουργό, γιατί θα έχει και μια εφημερίδα της αντιπολίτευσης να τη στηρίζει. Ναι, αλλά άμα τους δώσουν στους δημοσιογράφους, τότε σίγουρα θα τους απελάσουνε. Και ο καημένος ο Μπουκουράν είναι η δεύτερη φορά που μπαίνει στη χώρα παράνομα. Και? Θα τον απελάσουνε τον άνθρωπο. Και σένα τι σε νοιάζει? Εμένα, σίγα μη με νοιάζει. Βρε, άμα είσαι μάνα σου, τι, αυτός ο γάμος δεν πρέπει να γίνει? Ο γάμος σας μη γίνει. Τον Μπουκουράν γιατί να τον απελάσουνε? Βρε μανία με αυτό τον Μπουκουράν. Τι να κάνω. Είμαι άνθρωπος κι εγώ το συμπαθώ. Το λυπάμαι. Ποιο λυπάσαι μωρή, τον Αλβανό? Λικούργο, ο Μπουκουράν δεν φεύγει από εδώ. Μωρέ, σε άκουγες σαν Αλβανό και σε πια αλλεργία. Τι έπαθες? Τώρα θεραπεύτηκα. Λέγε ό,τι θέλεις. Έρχεται η Νίκη τα που είμαι εδώ και αυτοί οι δρόμοι φεύγουν από εδώ. Τελειώσαμε. Ακού να σου πω, Λικούργο, η κουρκουτζέλα πρίκα μου είναι. Δεν τη θέλω. Μωρέ, είσαι τελείως τρελή. Δεν τη θέλω, σου λέω. Ας την πάρει η Πολίνα. Την κουρκουτζέλα την πάρουμε εμείς που μας εδώ τούμπανο. Δεν τη θέλω. Καλέ, μέχρι έξω ακουγόσαστε. Τι φωνάζετε? Εδώ. Τα λέγαμε με τον... Εδώ τα λέγαμε με τον γαμπρό σου. Είχαμε μια διαφωνία. Εσύ γιατί στολίστηκες έτσι? Καλέ τίποτα, έτσι είναι η διάθεσή μου. Ναι, κάτσε. Ο Σερ Ουίνστον δεν είναι εδώ? Ποιος? Ο Σερ Ουίνστον. Όχι, έχει φύγει με τον Άλφρετ έξω. Θα αργήσει να γυρίσει. Πού να ξέρω, βρε Πολίνα μου, εσύ τι τον θέλεις? Δεν καταλαβαίνεις, Πέννη. Τι πράγμα? Ο Σερ Ουίνστον είναι ένας γοητευτικός άντρας. Κι εγώ μια νέα γυναίκα απογοητευμένη από τον γουμάρι τον άντρα της. Ο Σερ Ουίνστον είναι όλα αυτά.
Πέννη μου, εσύ το βλέπεις σαν συμπέθερο. Εγώ το βλέπω σαν άντρα. Είναι τόσο γοητευτικός, τόσο φινετσάτος. 10 μέρες από τότε που ήρθε τον σκέφτομαι συνέχεια. Ναι, εσύ τον σκέφτεσαι. Αυτός? Με σκέφτεται κι αυτός. Μπα, σου το είπε ο Μουγκοθόδωρος. Δεν χρειάζονται λόγια, Πέννη μου. Υπάρχει η γλώσσα των ματιών, η γλώσσα του σώματος. Α, φτάσατε και στη γλώσσα του σώματος βλέπω. Όχι ολοκληρωμένα. Σε ποιο στάδιο βρίσκεστε? Περίμενε. Τώρα, μην ξεχάσεις την κουβέντα μας. Όχι, δεν την ξεχνάω. Βρε, καλός κουβέτο. Πού είναι? Α, εδώ είσαι φως μου, εδώ είσαι ήλιε μου, εδώ είσαι ζουμπουρλού μου. Α, εσύ είσαι, τι θέλεις? Εσένα θέλω αγάπη μου, εσένα θέλω μόνο, εσένα θέλω στη χαρά, εσένα και στον πόνο. Αχ, τι ακούω, Θεέ μου. Από τη μία ο καράβλακος, από την άλλη ο σκυλάς. Άκου λίγο, αυτά κομμένη. Έχω ανέβει κατηγορία. Τώρα μ' αρέσουν οι άντρες με τα ψηλά καπέλα. Επειδή κάτι άκουσα εκεί έξω, για δες, τώρα το κατάστημα διαθέτει απ' όλα. Δεν με πείθεις καταλούρα, Daddy boy. My heart belongs to another man. I love alone. Τι λες μόρι, με διώχνεις, δηλαδή να φύγω? Yes, try to forgive me, baby. Bye. Bye, άκρελο καμπέρο. Βλέπω μεγάλη πέραση έχεις, αδερφούλα. Και πού μείναμε? Α, ναι. Στο συμπέθερο που αναστατώνεται. Και αναστατώνεται πολύ. Αναστατώνεται, Πέννη μου, αλλά δεν το δείχνει, γιατί είναι λόρδος. Δεν θα σου πιάσει ρε ο λόρδος το βυζί με τη μία, σαν του γουμάρι το Βασίλη. Τέλος πάντων, επειδή έχουμε κανονίσει να πάμε μια βόλτα στο τουρτουβάκι, όταν έρθει, ενημέρωσέ με, σε παρακαλώ. Δεν θα ξεχάσω. Μην το ξεχάσεις. Όχι, όχι. Περιμένω. Άντε, γεια, στο καλό. Λικούργο! Λικούργο! Τι έγινε, μωρή, τι φωνάζεις? Τι έγινε, τώρα θα γίνει. Λοιπόν, την γκουργκουτζέλα θα την κρατήσουμε εμείς. Και πάρε τηλέφωνο την Νίκη να έρθει να πάρει τους Αλβανούς και να τους πάει όπου θέλει. Μωρή, είσαι τελείως τρελή. Τώρα δεν μου λέγεις άλλα. Άλλαξα γνώμη, Λικούργο μου. Πάρε τηλέφωνο την Νίκη να έρθει να πάρει τους Αλβανούς. Μην μου αρχίσεις όμως πάλι με τον καημένο το Μπουκουράν που θα τον απελάσουνε. Ωραία, χέστηκα για τον Μπουκουράν. Να πάει στο διάολο Μπουκουράν. Στο διάολο και ακόμη παραπέρα. Έλα, μην φεύγεις με την Νίκη, δεν είναι? Λοιπόν, πού είναι οι Αλβανοί μέσα? Έχουν πάει μια βολτούλα, αλλά όπου να είναι έρχονται. Τους παίρνεις και να πάτεις την ευχή του Θεού. Καλύτερα που λείπουν για να πούμε δύο πραγματάκια κι εμείς μεταξύ μας. Τι πραγματάκια? Να εξετάσουμε κάποιες λεπτομέρειες για την υπόθεση. Μα τις έχουμε εξετάσει όλες τις λεπτομέρειες. Τους παίρνεις και τους πας τσίφ στο ξενοδοχείο. Όχι αυτό. Για τον αποχαρακτηρισμό λέει. Ο αποχαρακτηρισμός, Λικούργο μου, είναι μια δύσκολη υπόθεση. Τι δύσκολη έγινε, Νίκη. Ένα χαρτί είναι, βάζει μια τσίφρα και τελείωσε. Ρε Νίκη, έτσι θα σε αφήσω εγώ, ρε, αν κάνεις τον αποχαρακτηρισμό. Αφού ξέρεις τι κουβαρτάς είμαι. Μα δεν το λέω γι' αυτό, προς Θεού. 100.000 πώς σου φαίνονται? 50. Σκάσε, Πέννη. Αυτή θα σκάσει. 100.000 να πιεις μια μπύρα στην υγειά μου. 100.000 για μια μπύρα, πόσες θα πιει, πόσες Σκάσε, παρέλια. Πέννη. Λικούργο, με φέρνει σε δύσκολη θέση. 150 διευκολύνεσαι. Μα Λικούργο είναι αρχαία. Άτε, να βάλω άλλες 50.000, να πάμε στις 200. Είμαστε εντάξει? Αν σου λέγαμε 400.000, Ας σου έλεγα ότι χάζεψες. Μα σκέψου τι διακινδυνεύω, Λικούργο μου. αν γίνει μία στραβή, χάθηκε. Και εσύ ρε παιδί μου, φωτιά και λάβρα είσαι, κόψε κάτι. Α, δεν μπορώ, Λικούργο μου, δεν γίνεται. 400.000. Βρε, εγώ να στις δώσω 400.000. Αλλά πού να τις βρω? Αν δεν τις έχεις, δώσε μου μία από τις 8 βιλίτσες που θα χτίσεις. Ολόκληρη. Φυσικά ολόκληρη. Και ναι, αλλά δεν είμαι μόνο εγώ. Τι εννοείς? Ότι είναι και ο έφορος αρχαιοτήτων που πρέπει να κάνει τα στραβά μάτια. Να του δώσουν 50.000 από μια μπύρα. Δεν θα θέλει και ο έφορος μία βιλίτσα. Δεν θα θέλει κι αυτός να κάνει διακοπές στην Κουρκουτζέλα. Να τον πάρεις εσύ στη δικιά σου τη βιλίτσα να το φιλοξενήσεις. Α, δεν γίνεται, εγώ έχω τα παιδιά μου, δεν χωράμε. Ρε εσύ, σου κάνω ένα ξενώνα δώρο. Μην τα συζητάς.
Και αυτός ολόκληρη. Μας παρακάλεσε, αν γίνεται φυσικά, η κουζίνα να είναι ανοιχτή με πάσο, σκεπαστό γκαράζ για 3 αυτοκίνητα και μπανιέρα ζακούζι φυσικά. Μήπως θα θέλει και εμένα μία φορά την εβδομάδα να του καθαρίζω. Έλα βρε Μπένι μου κι εσύ. Μα μπανιέρα ζακούζι. Θέλει και μπουρμπουλήθρες η κουλάρα του. Αν γίνεται, είπε ο άνθρωπος Λικούργο. Και αν δεν γίνεται... Κινδυνεύει η κουρκουτζέλα. Σταμάτα, Πίνη. Γίνεται. Τελειώσαμε. Με τον έφορο, ναι. Γιατί υπάρχει κι άλλος. Ναι. Είστε μεγάλη παρέα. Ο διευθυντής της πολεοδομίας να μην πάρει κι αυτός μια βιλίτσα. Γιατί δεν μπορούν να τη μοιράζονται με τον έφορο αρχαιοτήτων. 6 μήνες ο ένας, 6 μήνες ο άλλος. Μα δεν είναι άδικο να πάρει ο έφορος και να μην πάρει αυτός. Μεγάλο άδικο. Ούτε Θεός δεν το θέλει. Θέλει και τίποτα άλλο αυτός ή τελειώσαμε. Όχι, όχι. Ένα απλό σπιτάκι θέλει αυτός. Α, είναι ολιγαρκής τουλάχιστον αυτός. Δεν μπορώ να πω, είναι ολιγαρκής. Μα γιατί αντιδράς συνέχεια, ρε Λικούργο. Μα τσίμπα μια βιλίτσα άλλο, τσίμπα μια βιλίτσα άλλο. Για μας τι θα μείνει ρε στο τέλος. Εσάς θα σας μείνουν 5 ολόκληρες βίλες. Μα 3 βιλίτσες εσύ για έναν κολό. Τώρα βρήκες τον κόλλο. Παραπέρα θα βρεις το ένα πόδι. Αργότερα θα βρεις το άλλο πόδι. Έτσι θα το πάμε τώρα. Δεν ξέρω. Κάτσε να δω ποιος είναι γιατί μου χτυπάνε την πόρτα. Καλημέρα. Εσύ είσαι. Μπαίνει. Ναι. Μπορώ να σου μιλήσω. Δεν. Ιδιαίτερα, με συγχωρείτε κυρία. Δεν μπορούμε Λαβίδα. Πολίνα μου, έχουμε σημαντική κουβέντα εδώ. Αχ, αυτό που έχω να σου πω εγώ είναι πολύ πιο σημαντικό. Πείτε τα εσείς με την κυρία Βαρδάκα, θα πάω μέσα στο γραφείο να κάνω μερικά επίγοντα τηλεφωνήματα. Όχι, περιμένετε, εμείς θα πάμε μέσα. Όχι, πείτε τα εσείς. Χάρηκα πολύ που σας είδα, κυρία Βαρδάκα. Και εγώ, κυρία Λαλαβίδα μου. Ορίστε, άντε, τι το τόσο σημαντικό ήταν αυτό που είχες να μας πεις, πες το. Πέλη μου, Έλα. ακούστε λοιπόν να δείτε, συμβαίνει κάτι τρομερό. Τι πράγμα. Πιστεύετε ότι ο Σερ Ουίνστον είναι μουγκός? Το πιστεύουμε ακράδαντα. Ακούστε λοιπόν να σας πω. Είχαμε πάει μια βόλτα στο Τουντουβάκι με το Σερ Ουίνστον. Και? Και εκεί ο Σερ Ουίνστον μίλησε. Αμάν, έκανε θαύμα ο προφήτης. Να φωνάξουν τον Μητροπολίτη. Να φωνάξετε την αστυνομία. Γιατί καλέ? Το ξέρετε ότι είναι Αλβανός? Τι είναι? Όχι. Λικούργο, το ήξερες ότι είναι Αλβανός? Εγώ από πού να το ξέρω. Είναι Αλβανός και μας κοροϊδεύει όλους. Α, τον απατεώνα. Σοκαριστήκατε, Τον ύπουλο. Να το περιμένατε. Τι είναι αυτά που ακούω, βρε γυναίκα. Αχ, πώς το έμαθα να με πεις. Πώς το έμαθες, πώς το έμαθες? Είδα την ταυτότητά του. Πού την είδες? Είχαμε πάει μια βόλτα στο Τουντουβάκι και εκεί κάτσαμε σε μια ταβέρνα. Γιατί μου ήρθε μια λιγούρα εκεί στην εξοχή. Ο συνήθως. Τότε αυτός πήγε στο αποχωρητήριο και εγώ έψαξα το σακάκι του. Καλή, και εσύ τι ήθελες βρε χριστιανή μου και το έψαξες? Μα για να δω την ταυτότητά του, πόσο χρονών είναι. Και? Και όταν γύρισε από το αποχωρητήριο, του είπα «Τι είναι αυτό, Σερ Ουίνστον?» και του έδειξα πικαρισμένη την ταυτότητά του. Και τότε αυτός μίλησε και μου είπε ότι είναι παράνομος, ότι δούλευε στον Υπουργό τον Παραζάνα και ότι τους πιάσανε και ήρθαν εδώ για να κρυφτούνε. Τι είναι αυτά που ακούω να γίνουν στο σπίτι μου, ρε γυναίκα. Αχ, ευτυχώς που τα έμαθα πριν το γάμο να λες. Πολίνα, μας έσωσες. Εσάς σας έσωσα, αλλά εγώ καταστράφησα. Γιατί καλέ? Γιατί ξέρεις τι άλλο μου είπε, παίρνει τι δεν μ' αγαπάει και ότι είναι ερωτευμένος με άλλη γυναίκα. Με τη γυναίκα του? Όχι, άλλη γυναίκα μου είπε. Σου είπε και το όνομά της? Όχι. Ευτυχώς. Αχ, αυτός είναι. Διώχτε τον με περιφρόνηση. Έννοια σου, Πολίνα, και θα στο κανονίσω εγώ. Δεν πάμε μέσα ρε ψεύτη. Τα είπε όλα το κύριο Πολίνα. Ευτυχώς που είναι το κύριο Πολίνα και μας έσωσε. Απατεώνα. Να μας κοροϊδεύετε, να μας λέτε ότι είστε και Εγγλέζοι. Μόλις έρθει η κλαμπέτα, να μαζέψετε τα τσαμασίρια σας και δρόμο από εδώ. Τι είπες? Να μαζέψετε τα τσαμασίρια, του λέω και δρόμο από εδώ. Είπες κλαμπέτα. Είπα εγώ τέτοιο πράγμα. Όχι, όχι, με τίποτα. Είπες κλαμπέτα. Τη γυναίκα του τη λένε κλαμπέτα, μου το είπε. Εσύ όμως πώς το ξέρεις? Δεν είπα κλαμπέτα ρε Πολίνα. Εγώ είπα κλαπέτα. Την πολύ την έκπληξη μου φύγανε τα κλαπέτα. Είπες κλαμπέτα. Όχι, Πολίνα, κλαπέτα είπε και εγώ κλαπέτα άκουσα. Εσύ Μπουκουράν, Τι είπες? Να, μωρή. Είπες Μπουκουράν. Το
Πολίνα, εγώ μόλις τώρα το μάθα με μεγάλη έκπληξη. Δεν το περίμενα από σένα, παιδί. Πολίνα μου, δεν ξέραμε, δεν το ξέραμε. Αχ, τι ήθελες και μίλησες. Καλά μωρέ, και στήριζες ταυτότητα στο σακάκι. Αφού το είδε το ταυτότητα, τι φταίει εγώ. Τι ρε, κοίτα ρε. Δεν πειράζει πολύ. Αφού τώρα έρθει το κύριο Νίκη και βγάλει χαρτιά εμένα και κλαπέτα, Η Νίκη είναι μέσα. Άντε, Μόλις έρθει η κλαπέτα, φωνάξτε με. εντάξει, Να εντάξει. σε πω ρε, καλά μωρέ. Άντε, και τις βιλίτσες με εγκράτεια, Άι ναι. και εσύ μωρή από εδώ. Ρίκα μου είναι. Πένι, να ρωτήσω κάτι εσένα. Ρώτα. Γιατί αυτές τις μέρες δεν μιλάει καθόλου Μπουκουρά. Γιατί είμαι ηλίθια. Γιατί νόμιζα ότι τα έχεις με την Πολίνα. Εγώ και εγώ αγαπάει το Πένι. Αχ, έκανα λάθος, Μπουκουράν. Και όλη μου η αγάπη έγινε ζήλια και μίσος. Και σε απάτησα. Τι είναι, πού? Αχ, τι έχω κάνει, κακούργα, τι έχω κάνει. Δεν πειράζει πολύ. Τώρα θα βγάλω χαρτιά με τον κύριο Νίκη. Πάμε Αττίνα και βγάλουμε χαρτιά. Και είμαστε πάντα μαζί. Βρε, στην Αθήνα θα πας, αλλά θα γυρίσεις. Αχ, τι έχω κάνει, κακούργα. Εδώ είσαι εσύ. Τι έγινε, πού πας, Λίζα μου? Στην εφορία αρχαιοτήτων να κάνω σκάνδαλο. Τι σκάνδαλο? Τα ξέρω όλα, μαμά. Ποια όλα? Ήμουν στο Βεσέ δίπλα στο γραφείο και άκουσα τη Λαλαμπίδα να μιλάει στο τηλέφωνο και μετά με τον μπαμπά. Τα ξέρουμε όλα. Πάτε να θυσιάσετε τους γονείς του Άλφρεντ και να χαλάσετε το γάμο. Πάλι δεν γίνεται. Όχι, πατέρα. Πατέρα! Ναι, πατέρας μου τώρα είναι Μπουκουράν και μάνα μου κλαπέτα. Με εσάς δεν έχω τίποτα και αν φύγουν στα τύρανα να ξέρεις θα πάω μαζί τους. Βρε, Λίζα μου, παραλογίζεσαι, παιδί Τώρα μου. θα πάω στην εφορία αρχαιοτήτων και θα τους πω ότι στην Κουρκουτζέλα βρέθηκαν αρχαία. Πάτε να πουλήσετε την κόρη σας για ένα αρχαίο άγαλμα. Μα δεν είναι αρχαίο. Ποιο μωρέ δεν είναι αρχαίο, μην μιλάς κι εσύ, σκάσε. Δεν είναι αρχαίο. Ποιο καλέ δεν είναι αρχαίο. Θα τρελαθώ, τι λέει αυτός. Το κόλλονται λέτε. Ναι. Σε αυτό το περιοχή το γκουρουγκουρου. Την Κουρκουτζέλα. Γκουρουγκουτζέλα. Δεν είναι αρχαίο, είναι νέο. Θα τρελαθώ, τι λέει, μα τι νέα και αρχαία, τι γίνεται. Το πολύ να είπε. Το Βασίλη έβαλε εκεί, δεν είναι αρχαίο, για να φοβηθεί Λικούργο και Πένι. Τι είπε. Άγαλμα, όχι αρχαίο, νέο. Καλά, δεν καταλαβαίνεις τίποτα κι εσύ. Πες εσύ που καταλαβαίνεις έξυπνη. Δεν υπάρχουν αρχαία. Ο θείος Βασίλης έθαψε εκεί ένα παλιό άγαλμα για να φοβηθείτε και να τους αφήσετε την Κουρκουτζέλα. Ο Βασίλης. Το πολύ να είπε. Το Βασίλη βάλει κόλλο, το Λικούργο βγάλει κόλλο. Καλά. Και τόση ώρα που συζητάμε με την Νίκη. Αχ, τι έγινε, τι άλλο θα μάθω σήμερα, τι άλλο. Έλα. Πού είσαι, μαμά? Για βρούδες. Μαζέψτε τα πράγματά σας, μητέρα, φεύγουμε. Άιντε, το απέτω, τον γάμο δεν θα γίνει. Και το έλεγα εγώ ότι Λικούργο ύπουλο, αλλά εσύ βλάκα και δεν με πίστεψες. Χάιντε κλαπέτο, χάιντε μην τα ακούσεις εσύ τώρα, χάιντε! Σκάστε. Τι γίνεται τώρα, παιδιά, τι φωνές είναι αυτές πάλι. Πηγαίνετε μέσα, θέλω να μιλήσω με τον άντρα μου. Πηγαίνετε μέσα. Τι φωνάζουν αυτοί ρε παιδί πάλι εδώ. Λικούργο, στην Κουρκουτζέλα δεν υπάρχουν αρχαία. Τι είπες? Τα αρχαία δεν είναι αρχαία. Ο Βασίλης τα έθαψε εκεί για να μας φοβήσει και να του δώσουμε την Κουρκουτζέλα. Ο Βασίλης? Ναι, ο Βασίλης. Δεν υπάρχουν αρχαία. Δεν υπάρχουν αρχαία, όχι. Δηλαδή τζάμπα μιλάγαμε με την Νίκη. Τζάμπα κρατάγαμε τους Αλβανούς. Με την Νίκη δυστυχώς τζάμπα μιλάγαμε. Και τους Αλβανούς γιατί τους κρατάμε. Για το γάμο, Λικούργο. Άρχισε πάλι τα ίδια. Υπάρχει πρόβλημα μεγάλο, Λικούργο μου. Ο γάμος πρέπει να γίνει. Η Λίζα είναι έγκυος. Τι είναι? 3 μηνών έγκυος. Αμάν! Και τι κάνουμε τώρα, Πένι? Το βουλώνουμε και δίνουμε την ευχή μας. Και θα λένε το εγγονάκι μας ντουρχάει. Όχι. Αυτό βελτιώνεται. Πώς? Τώρα που θα ετοιμάσουν τα χαρτιά για το γάμο, θα κάνουμε το όνομα ελληνικό. Ντουρχίδης. Όχι και ντουρχίδης, πολύ βαρύ είναι. Ντούρχογλου. Αυτό μου το λες για ελαφρύ. Κάτσε να δω ποιος είναι. Μην είναι το αλλοδαπό που φοβάμαι. Για να δούμε. Βρε καλώς τα παιδιά. Γεια σας,
έγινε, Βασίλ, πώς από εδώ? Έμαθα τα νέα, Λικούργο. Και ήρθες για τα συγχαρήκια. Να μην σε συγχαρώ που έκανες τώρα γαμπρό από τα τύρανα. Ευχαριστούμε πολύ, Βασίλη μου, και στου γιού σου τις χαρές. Και η Λαλαμπύρδα, τι γυρεύει σπίτι σας? Ήρθε για την απεντόμωση. Μήπως ήρθε και δει τα συμπεθέρια δουλεύα στον Παραζάνα? Ναι, Βασίλη μου, γι' αυτό ήρθε. Εμείς θα κρύψουμε τους Αλβανούς και η Νίκη θα μας κάνει μια εξυπηρέτηση, γιατί βρεθήκαν κάτι αρχαία στην Κουρκουτζέλα. Εσύ το ήξερες? Εγώ από πού πω? Ευτυχώς, Βασίλη, που πήρα την κουνουπίτσα. Όχι, δεν το έχουμε κλείσει ακόμα το θέμα. Όχι, Βασίλη, εσύ θα πάρει την κουνουπίτσα. Εμείς θα ταλαιπωρηθούμε λίγο, γιατί να ξέρεις, ρε παιδί μου, βρέθηκαν αυτά τα αρχαία στην Κουρκουτζέλα. Βρεθήκαν δηλαδή πολλά αρχαία. Τι λες, ρε Κούστη! Ας ανοίξεις τη ζώνη! Έπρεπε λίγο! Ρε που πας να μου πας το κτήμα, ρε! Με τα αρχαία, ρε! Άντε ρε από εδώ πέρα, να σου κλείσει και το μαγαζί που πουλάς την κόβελη! Πάω στην αστυνομία! Ρε πας στο διάλο, ρε γολί! Σκάστε! Σκάστε όλοι! Σκάστε και καθίστε! Καθίστε! Λοιπόν, θα πάρετε την κουνουπίτσα και μία βιλίτσα. 3. 2 και κλείσαμε. Μπορεί είσαι τρελή, τους δίνεις 2 βιλίτσες. Ο άλλος μας έπαιρνε 3. Αυτοί πιο συμφερτοί είναι και θα μείνουν και στην οικογένεια. Λοιπόν, άιντε. Άιντε, δώστε τα χέρια. Δώστε τα χέρια. Δεν θα το ξαναπώ. Άντε, άντε στο διάλο, ρε απατεώνα, άντε. Άντε κι εγώ σε αγαπώ κι ας λες, ρε. Βρε καλώς τα συμπεθεριά. Μίλα κανονικά. Ο Βασίλης τα ξέρει όλα. Ελάτε, συμπεθεριά. Ακούγαμε το φασαρίο μέσα. Λικούργο, μπορώ να σου πω? Τι έγινε πάλι, ρε παιδιά? Τι έγινε, ρε Νίκη, πάλι? Με έχει τρελάνει και αυτός ο διευθυντής της πολεοδομίας. Τελικά θέλει και μπάρμπεκιου. Θέλει και μπαρμπεκιού? Ναι. Θα του πεις θα πάρει τα 3 μου. Τι είπες? Αυτό πάτησε. Η κυρία ήθελε βιλίτσα στην Κουρκουτζέλα να κάνει snowboard. Τι ακούω, κυρία Λαλαμπύρδα? Λικούργο, δεν σε καταλαβαίνω. Ήρθατε να διαπραγματευτείτε τις αρχαιότητες? Θέλανε βιλίτσες για να κουκουλώσουν τα αρχαία. Και εσείς δεχτήκατε, Λικούργο, δεν πιστεύω. Είσαι καλά, ρε Βασίλη. Θα διαπραγματευτώ εγώ για την πολιτική μας κληρονομιά. Αν κάνουν όλοι έτσι, τι θα αφήσουμε στα παιδιά μας, κυρία Λαλαμπύρδα? Τι θα μείνει σε αυτόν τον τόπο για τις επόμενες γενιές? Γι' αυτό δεν είμαστε κράτος εμείς. Γιατί όλοι πάνε να τα αρπάξουν και κανένας δεν σκέφτεται το καλό της χώρας. Γιατί του μιλάτε έτσι? Αυτό δεν είναι το κυρίο Νίκη που θα μας βγάλει χαρτιά? Ποια χαρτιά, Μπουκουράν? Βρε, αυτή θα σας δώσει στην αστυνομία. Θα σας καρφώσει και θα σας απελάσουνε. Αυτό? Ναι, αυτό. Ο Χριστός και η Παναγία. Σαν δεν τρέπεστε, πάτε να τους εκμεταλλευτείτε, φτωχούς ανθρώπους. Μα τι είναι αυτά που λέτε? Χαρτιά δεν έχετε? Κάτσε καλά, κυρία μου, και εσύ κάτσε καλά, μη φτύνεις. Αφού είσαι άνθρωπο, παλιάνθρωπο, φτού. Λικούργο, αν δεν ξαναφτύσει η κυρία θα φύγω. Βρε, ρίξει μία τελευταία να τελειώνουμε. Φτού. Έτσι μου είστε. Ωραία. Αλλά ένα σου λέω, Λικούργο. Το παραμικρό να βρεθεί, όχι ολόκληρο άγαλμα, έστω ένα μικρό δαχτυλάκι να βρεθεί, την έχασα στην Κουρκουτζέλα. Βρε, εσύ το διάλογο λέγω και εσύ από εδώ. Μπράβο, ρε Πατσανάκη, ρε. Σε παραδέχομαι, ρε. Όχι, παίζουνε. Ναι, αλλά καρτιά μας τώρα. Μη στεναχωριέσαι, βρε συμπέθερε. Τώρα που θα γίνει ο γάμος θα είστε όλοι νόμιμοι. Και θα μείνετε εδώ μαζί μας. Θα σε πάρω εγώ στην κουνουπίτσα να με κοιτάς τα πρόβατα, ρε. Διευθυντή. Θα πάρω κι εγώ την κλαμπέτα να μου κάνει δουλειές στο σπίτι, μια και μου φύγε η προηγούμενη Αλβανή. Ναι, αλλά θα μου βάλεις Ίκα. Θα σου βάλω. Το Ίκα θα κολλήσουμε, βρε συμπεθέρα. Και έχω βρει στην Καρτατζούδενα ένα φουστάνι για το γάμο. Πάνω από 500 ευρώ δεν δίνω, α! Στο γάμο της λύσης θα τσιπουνευτούμε. Βρε, θα γίνει γλέντι τρικούβερτο. Ίσα με 40 αρνιά θα σου βλύσουμε. Όχι από την Βουλγαρία. Είσαι καλά, ρε, εσύ ντόπια ρε, από το κοπάδι του Μούρδαλα. Ποια καλύτερα μας τουρωμένα. Καλύτερα να κάνουμε και κεφάλι να γλεντήσουμε. Και τι θα είναι το γλυκό του γάμου?
Σοκολατίνα από τα χεράκια μου. Πώς σας φαίνεται το Καλώς το κορίτσι μου. Άιντε ρε παιδιά, χορέψουμε ρε. Άιντε ρε. Άιντε ρε. Ένα τραγούδι θα σας πω απάνω στο κεράσι.